Freak out mode activated in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Freak out. Freak out GR. Εκφράσου ελεύθερα. Γεια και χαρά σας. Είναι η εκπομπή F1 Debrief. Είμαι ο Φαμπρίτσιο και δίπλα μου έχω το Δημήτρη. Καλησπέρα και από μένα. Να απολογηθώ για αυτή τη χρονική μετατόπιση της εκπομπής κατά 22 ώρες. Αλλά όπως σου είπα και στο τηλέφωνο, ότι εμείς οι ακαδημαϊκοί το πρόγραμμά μας είναι λίγο περίεργο. Οκ. Χρειάζεται καν να ξεκίνησε με ιστορία, Δημήτρη. Λοιπόν, και ναι, με 22 ώρες καθυστέρηση δεν πειράζει. Θα μιλήσουμε για ένα πολύ ζουμερό Σαββατοκύριακο στο Μπαχρέιν, και εντός πίστας και εκτός πίστας γενικά, καθώς ενώ όσο μιλάμε διεξάγονται δοκιμές εξέλιξης στο Μπαχρέιν, η πρώτη από τις 2 μέρες. Συμμετέχουν όλες οι ομάδες. Ναι, γιατί υπήρχε ένα μπέρδεμα αν συμμετείχαν όλες ή όχι. Γιατί είναι κάποια ξεχωριστά τεστ της Πιρέλη που διοργανώνει. Κάποιες από αυτές τις ομάδες σε αυτά τα τεστ δοκιμάζουν τα ελαστικά της Πιρέλη. Δηλαδή σε αυτό το τεστ 3 ομάδες δοκιμάζουν τα ελαστικά. Στο επόμενο τεστ θα είναι άλλες 3 ομάδες και ούτω καθεξής. Και στη Red Bull δοκιμάζουν κινητήρες. Δεν νομίζω ότι έχω καμιά τέτοια είδηση, να σου πω την αλήθεια. Εγώ έχω αρχίσει να αναρωτιέμαι τελικά μήπως ο Ferrari είναι πιο αργός και από το Renault. Αυτό είναι ένα καλό ερώτημα. Και εγώ το αναρωτήθηκα μέσα κατά τη διάρκεια του αγωνιστικού Σαββατοκυριακού στον Μπαχρέιν. Για να κοιτάξουμε τις τελευταίες ρυθμίσεις. Είμαστε καλά? Μια χαρά είμαστε. Okay. Εγώ λίγο το monitor μου ήθελα να αριθμίσω. Ωραίο ερώτημα αυτό. Αν ο κινητήρας της Ferrari είναι πιο αργός από αυτό το Renault, σίγουρα μάλλον θα είναι πιο βαρύς, πιθανότατα. Και αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Έτσι, άμα είναι 10 πόσα κιλά παραπάνω, σίγουρα είναι πρόβλημα. Και έχει να κάνει και με την ανταγωνιστικότητά του. Ναι, ίσως βέβαια αυτό φάνηκε σε αυτή την πίστα. Ξέρεις, πολύ ρε παιδί μου. Σε άλλες πίστες δεν το είχαμε συνηθίσει, δεν το είχαμε παρατηρήσει. Ναι, αυτή η πίστα ήταν γνωστό ότι θα βγάλει στην επιφάνεια τις αδυναμίες του κινητήρα της Ferrari. Το γνωρίζανε στην ίδια την ομάδα. Ή μάλλον θα αναδείξει τον κινητήρα της Mercedes, λέγαμε. Αυτό ήταν. Απλώς στην πορεία ανακαλύψαμε ότι ο κινητήρας της Ferrari είναι λίγο αργός. Ναι. Αργόστροφος. Αργόστροφος, καλά, αργόστροφοι είναι όλοι φέτος. Αν μπορείς να πεις αργόστροφο ένα κινητήρα που πάει στις 12.000. Ναι. Αλλά, όταν το όριο είναι 15. Αυτό έχει να κάνει με το όριο ροής καυσίμου, τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Ότι πάνω από τις 10.500 ουσιαστικά δεν τους συμφέρει να πηγαίνουν λόγω φθορών και τριβών.
Αυτή είναι η φόρμουλα. Αρχίσαμε από τον τρίτο αγώνα. Έλα ρε εσύ τώρα, δεν σ' άρεσε αυτός ο αγώνας? Σαν αγώνας. Δεν μιλάμε τώρα για τον αγώνα. Μιλάγαμε για τους κινητήρες και το... Ίσως καλό θα ήταν να πούμε ότι εντάξει, στο Μπαχρέιν ας πούμε οι πρώτες 3 ομάδες ουσιαστικά ήταν ομάδες της Mercedes. Στο τέλος δηλαδή η Red Bull μπήκε μέσα και κατάφερε να πάρει ο Ρικάρντο, ξέρω εγώ, την 4η θέση. Ουσιαστικά βλέπαμε αγώνα από μονοθέσια με κινητήρες Mercedes, γιατί παίζανε ουσιαστικά Mercedes, η Force India, η Williams και η McLaren. Ναι. Για το μεγαλύτερο μέρος του αγώνα, έτσι. Ναι. Είναι αυτό που είπαμε, ότι αναδείχθηκαν οι ομάδες οι οποίες είχαν γεννητήρα Mercedes. Και αυτό είναι μια μεγάλη αλλαγή σε σύγκριση με πέρυσι που είχαμε ουσιαστικά παρόμοιους κινητήρες και πλέον η αεροδυναμική των μονοθεσίων έκανε τη διαφορά. Φέτος κάνουν οι κινητήρες τη διαφορά ουσιαστικά. Προς το παρόν τουλάχιστον, κάποια στιγμή θα πάει πάλι στην αεροδυναμική η ζυγαριά. Τώρα ζούμε την εποχή της μηχανικής φόρμουλα 1, Engine φόρμουλα, ότι εξαρτάται από τον κινητήρα πάρα πολύ η απόδοση. Και γι' αυτό βλέπουμε ας πούμε και τη Force India. Εντάξει, για μένα η Force India ήταν η δεύτερη ομάδα στο Μπαχρέιν. Άλλα είπε ο Μπάτον. Να πω τώρα μια κακία, ο Μπάτον μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Γενικά στη McLaren δεν είναι τι θέλω. Γενικά στη McLaren δεν μπορώ να βγάλω άκρη τι γίνεται. Περιμένουμε να πάει στην Αυστραλία και να είναι πουθενά. Τελικά βγαίνει με διπλό πόντιουμ. Τη Δευτέρα βγαίνει μετά το Grand Prix στην Αυστραλία ο Ντένις και λέει στη Μαλαισία θα είμαστε μισό δευτερόλεπτο ταχύτεροι. Φτάνουν στη Μαλαισία, αρχίζει το παραμύθι τώρα. Είναι γρήγορες στροφές, τα πίσω ελαστικά δεν κρατάνε. Ο Μπάτον, ρε παιδί μου, από την Παρασκευή σε βάζει το νόημα ότι δεν πάμε καλά. Τελειώνει το Grand Prix, ξέρω εγώ, συνεχίζουν. Αλλά λέει τώρα θα πάμε λέει, στο Μπαχρέιν, όπου εκεί η πίστα μας ταιριάζει περισσότερο. Θα είναι χαμηλές θερμοκρασίες, το Grand Prix θα διεξαχθεί νύχτα. Φτάνουν στο Μπαχρέιν την Παρασκευή, αρχίζει ο Μπάτον και λέει δεν είμαστε πουθενά, δεν γίνεται τίποτα. Είμαστε πολύ πιο πίσω από ό,τι αναμενόταν. Δεν πρόκειται να νικήσουμε το Grand Prix και άντε κανένα βάθρο. Τελειώνει το Grand Prix και τη Δευτέρα βγαίνει ο Μπάτον και λέει ήμασταν η επόμενη ομάδα μετά τη Mercedes. Για κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Εντάξει. Πολύ καλή ανάλυση. Γενικά, είτε τερματίσει η McLaren στο Grand Prix, είτε δεν τερματίσει, τη Δευτέρα υπάρχουν αισιόδοξες δηλώσεις. Βασικά δεν ξέρουμε και εμείς πώς να το τοποθετήσουμε, γιατί πρέπει κάπως να οριοθετήσουμε τη σεζόν της McLaren. Δηλαδή, ποιοι είναι οι στόχοι της? Εγώ το σκεφτόμουν χτες και είπα το ταβάνι της McLaren φέτος είναι η 4η θέση. Πίσω από Mercedes, Ferrari και Red Bull. Ναι. Εκεί πιστεύω πρέπει να χτυπήσει. Ναι. Οπότε θα αρχίσουμε να συζητάμε για το αν ήταν καλό το αποτέλεσμά της στο Grand Prix, κρίνοντας, έχοντας την οριοθετήσει στην 4η θέση. Τέταρτη, κοίταξε τώρα. Κοίτα, η McLaren φέτος δεν θα κερδίσει Grand Prix. Γιατί δεν θα χτυπήσει το πρωτάθλημα. Θα κερδίσει η Ferrari Grand Prix, πιστεύεις? Εντάξει, τώρα... η Ferrari έχει περισσότερες ελπίδες να κερδίσει Grand Prix. Η McLaren είναι σε ένα παρατεταμένο ντεφορμάρισμα τα τελευταία χρόνια. Ωραία, να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου εδώ πέρα και στη συγκεκριμένη περίπτωση της McLaren. Και να πω ότι ο Μπάτον αυτό που είπε στον Μπαχρέιν είναι ότι ξεκινήσαμε τη σεζόν με ένα συντηρητικό μονοθέσιο στο οποίο μπορούμε να χτίσουμε πάνω, ξέρω εγώ, και όταν θα κουμπώσουμε τα αεροδυναμικά εξαρτήματα θα πάει πιο γρήγορα. Ναι, ξεκινήσαμε μια καλή βάση. Ναι. Μπορεί η McLaren, γενικά, εντάξει, με εξαίρεση την περσινή χρονιά, έχει δείξει η McLaren ότι είναι μια ομάδα που είναι πολύ καλή στην εξέλιξη του μονοθεσίου τους. Ναι. Και μπορεί να είναι στο πρωτάθλημα να μην διεκδικεί πρωτιές και να ξοδεύει χρήματα, λες και κυνηγάει το πρωτάθλημα. Ναι, εις βάρος της επόμενης χρονιάς. Πολλές φορές έχει συμβεί. Θα κυνηγήσει τη μία νίκη όσο και να τη στοιχήσει. Εσύ πιστεύεις ότι δεν πρόκειται να καταφέρει να νικήσει φέτος? Ότι έφτασε το καλύτερο αποτέλεσμά της? Μπορεί να ήταν η Αυστραλία. Εντάξει, μπορεί να ξαναβρεθεί στο βάθρο, αλλά πιστεύω ότι δεν θα κερδίσει Grand Prix. Τουλάχιστον, ξέρεις, όχι να... Ναι, δεν μιλάμε να... συνθήκες να κερδίσει Grand Prix. Άντε και μια εγκατάλειψη. Για να δούμε, δεν ξέρω.
Δεν ξέρω για τη McLaren. Ας πούμε, πιστεύω ότι η McLaren είναι λιγότερο απογοητευτική από ότι είναι η Ferrari αυτή τη στιγμή, μετά τους 3 πρώτους αγώνες της φετινής σεζόν. Ναι, γιατί πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα πίστευες ότι η Ferrari θα διεκδικήσει το πρωτάθλημα. Ενώ για τη McLaren δεν ξέραμε τι θα κάνει. Ήμασταν κάπως συντηρητικοί ως προς την προσέγγιση μας, το που θα βρίσκεται η McLaren. Λογικό, λόγω της κακής περσινής σεζόν και όλα τα υπόλοιπα. Ότι είναι τελευταία χρονιά με τους κινητήρες Mercedes και τέτοια. Νέος οδηγός, ναι, παλιός οδηγός, αργός οδηγός. Πώς τη γλίτωσε πάλι εκεί στον πρώτο γύρο ο Ράικονεν από τον Μάγνουσεν. Τον κοπάνισε πιο δυνατά. Είδες. Αυτή τη φορά, ναι. Τι γίνεται ρε παιδί. Πάντως ο Ράικονεν έχει κοπανίσει με κάποιον και στα 3 πρώτα Grand Prix στην εκκίνηση. Έτσι, ναι, χτύπησε με τον Κομπαγιάση στην Αυστραλία και 2 φορές με τον Μάγνουσεν. Ναι, και επιβίωσε σε όλα. Ναι, αλλά νομίζω χτες και ακούμπησε και με κάποιον άλλον εκτός από τον Μάγνουσεν και στον πρώτο γύρο. Κάτι έγινε. Δεν θυμάμαι τέλος κάτι τέτοιο. Και δεν είναι χτες, έχουμε μπερδευτεί. Είναι κλασικό, ναι. Πάμε να ξεκινήσουμε λίγο με παρασκήνια. Μήπως μάθαμε γιατί βγήκε η κόκκινη σημαία στο Q2 στη Μαλαισία? Εγώ δεν τα είπαμε αυτά. Ακόμα ερευνώ να μάθω γιατί βγήκε η κόκκινη σημαία στο Q2 στη Μαλαισία. Λοιπόν, στείλε ένα tweet στο Charlie Whiting. Το ψεύτικο, το fake. Θα μου στείλει αυτή τη φωτογραφία με τον Batman που ρίχνει χαστούκι στο Robin. No further action. Πάμε λίγο στο παρασκήνιο όμως του Μπαχρέιν. Βασικά, πριν το Μπαχρέιν. Ξεκίνησαν όλα με ένα ταξίδι του Μοντετζέμολο στο Λονδίνο, νομίζω την Τετάρτη. Ναι. Που υποτίθεται ότι πήγε να συναντήσει τον Έκλεστον και να μιλήσουν για την καινούρια Φόρμουλα 1, όπου οι οδηγοί είναι ταξιτζίδες και κάνουμε οικονομία καυσίμου και δεν συμμαζεύεται. Είδε συνέντευξη του Μοντζέμολο που δεν ήξερε να πει το fuel flow στα αγγλικά και ρώτησε στα ιταλικά. Είχε μαζέψει 10 Ιταλούς δημοσιογράφους και τους μιλάει στα αγγλικά. Και δεν ήθελε να πει αυτή η Φόρμουλα 1 και είχε ξεχάσει το fuel flow, ξέρεις. Και ρωτάει στα ιταλικά και έμαθα. Fuel flow. Κάποιος, ο Will Buxton νομίζω, χαρακτηρίζει όλο αυτό το παιχνίδι λίγο ότι είναι μερικά παιδάκια που δεν ξέρουν να χάνουν και παραπονιούνται τώρα εφόσον δεν έχουν κάνει καλά τη δουλειά τους, σύμφωνα με τη Mercedes τουλάχιστον, που φαίνεται να έχει κάνει καλά τη δουλειά της. Ας πούμε, ακούσαμε το Horner να διαμαρτύρεται για το θόρυβο, ότι είναι χαμηλά τα επίπεδα θορύβου των μονοθεσίων και τέτοια και θα πρέπει να το αλλάξουμε αυτό, αλλά δεν μπορούμε να το αλλάξουμε άμα δεν αλλάξουμε το turbo. Και φυσικά το turbo φημολογείται ότι είναι ο τομέας στον οποίο έχουν πρόβλημα οι κινητήρες της Renault, ότι θα μπορούσε να είναι καλύτερο. Κοίτα, μέσω στη σεζόν δεν γίνεται να γίνει μια τέτοια αλλαγή. Ίσως μέσω μακροπρόθεσμα, δηλαδή από τις επόμενες χρονιές να κοιτάξουν να κάνουν κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω. Είπαν ότι θέλουν να αλλάξουν το θόρυβο, θέλουν να τον αυξήσουν σίγουρα. Δεν ξέρουν τι θα κάνουν. Εντάξει, είναι κάτι το τριτεύον. Ποιο είναι το πρωτεύον και το δευτερεύον? Το πρωτεύον είναι, για παράδειγμα, αυτοί οι περιορισμοί που λένε fuel flow, ξέρεις, ροή καυσίμου, τέτοια πράγματα. Από αυτά εξαρτάται το πόσο γρήγορα πηγαίνει το μονοθέσιο και τι κάνουν οι ομάδες. Δεν εξαρτάται τώρα από το πόσο, από την ηχητική, πόσα decibel. Καλά, έχει. Εντάξει, δεν θα το αναλύσουμε αυτό. Ξέρεις τι γίνεται? Δεν είδαμε τους πιλότους Mercedes να είναι ταξιτζίδες αυτόν τον αγώνα. Εγώ τους είδα να πιέζουν. Θα μου πεις, είχε και safety car. Οκ, δεκτό. Αλλά πιστεύω ότι αν έχεις έναν σωστό κινητήρα, δεν χρειάζεται να κάνεις και τόσο μεγάλη οικονομία καυσίμων όσο έχει. Εντάξει, ναι, αλλά το πρόβλημα έγκυται, όπως είπε και ο Μοντζέμολο, στο ότι είναι δύσκολο κάποιος να καταλάβει το τι συμβαίνει πλέον μέσα στην πίστα. Αυτό δηλαδή, έχεις απόλυτο δίκιο. Μπορεί να πηγαίνει γρήγορα, αλλά δεν ξέρει ο άλλος τώρα. Ροή καυσίμου, συντήρηση. Και δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και το
πόση ενέργεια μαζεύει από το air και αποθηκεύει, διότι μπορεί να αποθηκεύσει μόνο 2 MJ, αλλά μπορεί να χρησιμοποιήσει ένα γύρο 4 MJ. Οπότε υπάρχει μια στρατηγική διαχείριση της ενέργειας στο airs, και αυτό έπαιξε πάρα πολύ στους τελευταίους γύρους μεταξύ Χάμιλτον και Ρόσμπεργκ, και ουσιαστικά κανείς δεν το γνωρίζει ακριβώς αυτό. Υπήρξαν κάτι γραφικά σε αυτόν τον αγώνα. Ναι, τα οποία δεν έδινες καν σημασία, δεν καταλάβαινες κιόλας. Δηλαδή είχαν στην ουσία να κάθεσαι να κοιτάς αυτή την κάρτα, γιατί βλέποντας στην αρχή δεν καταλάβαινες. Έπρεπε να την κοιτάξεις για μερικά δευτερόλεπτα. Έχανες τη μάχη μέσα στην πίστα. Και όπως σου είπα, αυτό είναι πλέον η Φόρμουλα 1. Έτσι σε κρατάει στην αγωνία. Να σου βγάλει την κάρτα με το. Πόσο κατανάλωση έχει το. Εντάξει, κοίταξε. Πόσο... Να είμαστε δίκαιοι. Σε αυτό το Grand Prix δεν μας κράτησε στην αγωνία με το να μας δείχνει ταμπέλες πόσα καύσιμα έχει χρησιμοποιήσει ο καθένας. Είδαμε πολύ ωραίες μάχες. Ναι, αλλά το χρησιμοποιούν αυτό πλέον. Ναι, προφανώς. Μα αλλιώς δεν μπορούν να σου εξηγήσουν. Και αυτό που χρησιμοποιούν δεν σου εξηγεί τίποτα ουσιαστικά. Δηλαδή, άμα θέλαμε να ξεπεράσουμε αυτό το πρόβλημα, ίσως θα έπρεπε να έχουν οι θεατές μεγαλύτερη πρόσβαση στα δεδομένα όσον αφορά τα μονοθέσια. Να βλέπουν, όσοι θέλουν εξειδικευμένοι, να βλέπουν, ξέρω εγώ, ό,τι θέλουν να βλέπουν. Δεν είναι όλοι όμως hardcore fans και εξειδικευμένοι. Σίγουρα, προφανώς. Τώρα. Ή ο άλλος που πάει στην πίστα να δει το Grand Prix να έχει πρόσβαση σε όλα αυτά. Ναι, ρε, εσύ Δημήτρη, αλλά αυτό το Grand Prix είδαμε έναν πολύ ωραίο αγώνα. Έτσι δεν είναι? Ναι, δεν εξετάζουμε τώρα αν ήταν αγώνας, εξετάζουμε το πώς έχει διαμορφωθεί αυτό που λένε η νέα φόρμουλα. Και αν είναι ωραία αυτή. Εντάξει, είχες ένα Grand Prix στα 15. Είχες ένα Grand Prix στα 3. Δεν έχουμε δει ακόμα. Εντάξει, ναι, ρε παιδί. Αλλά όπως είπες και αυτό, διαμορφώθηκε από το safety car. Είχες έναν αγώνα, δεν διαμορφώθηκε. Δεν ήταν μόνο από το safety car. Μην τρελάθουμε τελείως τώρα. Με τι ήταν? Μέχρι το 19ο γύρο που μπήκε να κάνει το pit stop του, ο Χάμιλτον είχε στη μάχη, και μετά τη μάχη. Για τη μάχη για την πρώτη θέση, λες? Για την πρώτη θέση, ναι, εντάξει. Καλά, δεν ξέρω τι θα γινόταν στο τελευταίο stint, αλλά δεν νομίζω ότι θα πλησιάζει ο Ρόσμπεργκ. Ναι, είχε φτιάξει μια διαφορά 10 δευτερόλεπτα. Αυτό. Εξετάζουμε το πώς εξελίχθηκε το Grand Prix. Έπαιξε μεγάλο ρόλο εκεί οι τελευταίοι 10-12 γύροι. Σίγουρα. Αλλά είδαμε ένα ωραίο Grand Prix και πιο πίσω. Και είχε να κάνει πάρα πολύ με τις στρατηγικές ελαστικών. Και εγώ πιστεύω ότι είναι μεγάλο μέρος του γεγονότος ότι δεν βλέπουμε τόσα προσπεράσματα και τόσο εντυπωσιακούς αγώνες, ότι έχουμε πολύ σκληρά ελαστικά φέτος. Το οποίο δεν έχει αναφερθεί και πολύ, αλλά πιστεύω ότι είναι αρκετά σημαντικός παραγόντας. Τα ελαστικά αντέχουν 2 pit stop, μερικοί κάνανε και 3. Normal. Εδώ, σε αυτόν τον αγώνα που ήταν στο όριο, ότι κάποιοι μπορούσαν να κάνουν 2 pit stop και κάποιοι δεν μπορούσαν και αναγκαζόντουσαν να κάνουν 3 pit stop, είδαμε έναν πολύ ενδιαφέροντα αγώνα. Ναι. Στους προηγούμενους αγώνες δεν πολύ ήταν στο όριο τα ελαστικά. Τόσο πολύ όσο σε αυτόν, κατά την άποψή μου. Ωστόσο, εντάξει, είχαν και 2 pit stop και στα προηγούμενα Grand Prix τουλάχιστον. Δεν ήταν δηλαδή πολύ συντηρητικά. Ναι, αλλά είδες στα προηγούμενα Grand Prix, ας πούμε, μόλις έκανε pit stop κάποιος, τελείωναν τα ελαστικά του, απαντούσαν άμεσα όλοι. Αυτό το βλέπουμε όλα αυτά τα χρόνια. Και το είδαμε και σε αυτό το Grand Prix, ας πούμε, ότι μετά το πρώτο pit stop, όσοι είχαν αργήσει να το κάνουν το πρώτο pit stop, ήταν δηλαδή στη στρατηγική 2 pit stop, βρέθηκαν πιο πίσω. Πέρας, ας πούμε, είχε φτάσει τρίτος, και μετά μόλις έκανε το pit stop είχε πέσει πίσω και από το Χούλκενμπεργκ. Εσύ δηλαδή πώς τα θέλεις τα ελαστικά να είναι? Δεν είναι να θέλω τα ελαστικά, απλά δηλαδή και με τα περσινά ελαστικά εγώ δεν είχα τόσο μεγάλο πρόβλημα όσο είχες εσύ. Θέλω σίγουρα να πιέζουν. Γιατί δεν είχες? Εσύ που λες δεν είχες πρόβλημα. Δεν είχες πρόβλημα που τους έβλεπες να... Όχι να σκάνε τα ελαστικά, εντάξει, δεν είπα κάτι τέτοιο. Έχεις δίκιο στο ότι θέλεις ελαστικά, ρε παιδάκι μου, να κρατάνε. Θες να κρατάνε 100 χιλιόμετρα, απλά να μπορούν να κρατήσουν στο όριο μέχρι τότε και να πρέπει να ανταλλάξει. Αν και δεν ξέρω κατά πόσο εφικτό είναι αυτό, αλλά τέλος πάντων. Με τα φετινά δεν έχω κανένα παράπονο. Απλά παίζει να έχουν μειώσει το θέαμα. Αυτό μόνο λέω. Ότι θα πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας αυτό. Ότι παίζει ένας παράγοντας. Ότι η Φόρμουλα 1 φέτος δεν είναι τόσο εντυπωσιακή να είναι τα ελαστικά. Μάλιστα. Ναι, εγώ δεν έχω παράπονο από τα ελαστικά, εντάξει. Είναι ένας παράγοντας που είναι αρκετά καλά κρυμμένος.
Εντάξει, τώρα δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα δικά μας τώρα. Δηλαδή Σίγουρα. να σου φτιάξουμε και ελαστικά τα οποία. Όχι, απλά ακούω πολύ, ρε παιδάκι μου, να κατηγορούν τους κινητήρες για την έλλειψη θεάματος στην Φόρμουλα 1 και θα πρέπει να μοιραστεί λίγο. Ό,τι αφορά το θέαμα. Το θέαμα αφορά, ξέρω εγώ, τον ήχο. Αφορά Την ανταγωνιστικότητα στην πίστα την εννοώ ταχύτητα. εγώ. Δηλαδή προσπεράσματα και μάχες μέσα στην πίστα. Πιστεύω ότι προκαλούσαν περισσότερες μάχες και προσπεράσματα με τεχνητό τρόπο τα περσινά ελαστικά από τα φετινά. Εντάξει, δεν Πέραν των στρατηγικών. Μα τώρα δεν είναι διατηρήσης λογική καυσίμου. αυτή με τεχνητό τρόπο. Εντάξει. Δεν σου λέω ότι ήταν καλύτερη λύση. Σου λέω απλά ότι αυτό συνέβαινε κατά την άποψή μου. Δεν είναι ωραίο να συμβαίνει έτσι. Δηλαδή τον προσπέρασα επειδή τα ελαστικά του τα σούταρε και ή του έσκασε το ελαστικό. Ναι. Ωστόσο, ας πούμε, στο Grand Prix του Μπαχρέιν τώρα είχαμε DRS που είναι τεχνητό και εγώ χάρηκα που είχαμε DRS. Ότι προκάλεσε περισσότερες μάχες και δεν ήταν τόσο εύκολο να περάσεις. Είναι άμα πετύχει ή όχι, ξέρω εγώ, αλλά. Ποια είναι η άποψή σου σένα? Δεν θα ήθελες να έχεις DRS δηλαδή? Ναι. Καλά. Εντάξει, ρε παιδί μου. Δηλαδή είδα και τους δύο αγώνες στο GP2 που δεν έχουν DRS. Και γινόντουσαν προσπεράσματα, γινόντουσαν μάχες, μπαίνανε για pit stop. Εκεί ένας μηχανικός για κάθε ελαστικό δηλαδή το έβαζε, το έβγαζε. Έβλεπα ότι δεν είχαν τα ελαστικά τους μέσα στις κουβέρτες. Και ήταν ωραίο, ρε παιδί μου άρεσε έτσι όπως το βλέπα. Δηλαδή σε επηρέασε, δηλαδή έπρεπε να βγει ο οδηγός από τα pitch και έπρεπε, ξέρω εγώ, να κάνει κάποιες κινήσεις, να ζητάνε τα ελαστικά του, να έχανε λίγο χρόνο. Τώρα με το που βγαίνουν στην πίστα είναι 2 δευτερόλεπτα ταχύτεροι και αναγκάζουν και τον οδηγό που ακολουθούσε πριν μπουν στα pitch να μπει και αυτός να κάνει pit stop. Δηλαδή η στρατηγική μπορεί να οριοθετηθεί από έναν οδηγό και όχι με το τι έχεις επιλέξει πριν τον αγώνα. Όλα αυτά τα τεχνητά μου με εκνευρίζουν και τα τελευταία χρόνια όλο και προσθέτουν. Μ' αρέσει που είδαμε ένα, εντάξει, κατά την άποψή μου πολύ καλό αγώνα και τώρα κάθομαστε και κράζουμε. Εντάξει, ρε παιδί μου, είδες τώρα έναν ωραίο αγώνα που στο τέλος τον έκανε ωραίο το safety car. Εντάξει, ήτανε. Τεχνητό και αυτό δηλαδή, ουσιαστικά. Εντάξει, απαραίτητο ήταν το safety car πρώτον και δεύτερον, Εντάξει, ναι, όχι αλλά για τόσους γύρους. Και δεύτερον, είχε μάχες και πιο πίσω. Εγώ δεν κοιτάω μόνο τη μάχη για την ήγια που ήταν το κερασάκι στην τούρτα. Ναι, αλλά είδες, είναι ρε παιδί μου από την άποψη, κοίτα το πόσο τεχνητό είναι πλέον. Δηλαδή μπαίνει το safety car στην πίστα στο τέλος και πρέπει να εξηγήσεις τώρα στον άλλον γιατί έχει αβαντάζ, για παράδειγμα, ο Ρόσμπεργκ έναντι του Χάμιλτον. Γιατί ο ένας έχει τη μαλακή από τις δύο γόμες, ο άλλος έχει την πιο σκληρή. Και γιατί ο Χάμιλτον, ρε παιδί μου, δεν έβαλε και αυτό τη μαλακή? Γιατί υπάρχει ένας κανόνας που το βγάλαμε πριν 3 χρόνια, τεχνητά, να γίνονται pit stop και να πρέπει να χρησιμοποιήσει και τις δύο γόμες. Και πιο πίσω μετά άναψε πάλι μάχη γιατί βρέθηκαν οδηγοί με τη μαλακή γόμα ανάμεσα σε οδηγούς οι οποίοι είχαν την μεσαία. Δηλαδή και εκεί, ακόμα και εκεί τεχνητό ήταν. Το οποίο είχε γίνει τεχνητό πριν 3-4 χρόνια, πότε την είχαν πάρει αυτή την απόφαση. Απλά για να γίνονται pit stop. Πιστεύοντας έτσι ότι θα κρατήσουν τους θεατές εν αναμονή, ρε παιδί μου, μην αλλάξουμε κανάλι γιατί θα πρέπει να κάνει pit stop, ναι, και θα χάσουμε το θέαμα. Είσαι εναντίον δηλαδή του κανονισμού του υποχρεωτικού pit stop? Ναι. Τώρα φαντάζεσαι, τι. Δηλαδή, έχουμε δει άλλα Grand Prix που μπορεί ο οδηγός να φτάσει μέχρι το τέλος χωρίς να χρειαστεί να κάνει pit stop και να έχει τώρα. Να πρέπει να το κάνει 30 δευτερόλεπτα στο συνολικό του χρόνο. Τεχνητό. Έχεις δίκιο σε αυτό. Πάμε παρακάτω. Δηλαδή όλο αυτό το θέαμα το επικό που λέγανε χτες 90% τεχνητό ήτανε. Λογικά, δηλαδή, άμα το πάρεις έτσι και τα λάστιχα, DRS, Energy Recovery System και τα λάστιχα.
Ναι, εντάξει, τα energy recovery system όμως ισχύουν για όλους, είναι εντάξει. Για όλα ισχύουν για όλους. Εντάξει, είναι η μορφή των Το κινητήρων. DRS δεν ισχύει για όλους. Είναι η μορφή των κινητήρων, έτσι ρε παιδί μου τώρα. Δηλαδή δεν είναι τεχνητό ότι έχω Mercedes κινητήρα και είναι πιο δυνατός και σε προσπερνάω. Όχι, δεν μιλάω για τις διαφορές δυναμικού μεταξύ των κινητήριων. Μιλάω για το air, ξέρω εγώ, ότι είναι ένας τεχνητός τρόπος για να έχει περισσότερη ισχύ το ένα μονοθέσιο. Είναι η νέα τεχνολογία, έτσι. Δεν νομίζω ναι. ότι το κάνανε σκόπιμα αυτό. Ήταν πιο σκόπιμο το KERS, ας πούμε. Εντάξει, και το KERS, εντάξει, υπάρχει μια λογική πίσω από το KERS. Εντάξει, αποθηκεύει μια μικρή ενέργεια, δηλαδή το KERS των προηγούμενων ετών με το AIRS KERS που έχουν τώρα δεν έχει καμία σχέση. Ναι. Τόσο. Πώς σου φαίνεται σαν οδηγός ο Σούτιλ? Από πού ήρθε αυτό? Πού ήρθε αυτό? Πώς σου φαίνεται σαν οδηγός ο Σούτιλ όλα αυτά τα χρόνια? Δηλαδή, πιστεύεις ότι κατάφερε στην καριέρα του λιγότερα πράγματα από όσα αναμενόταν στην αρχή της καριέρας του, για παράδειγμα? Ναι, προφανώς έχει. Οι προσδοκίες, ξέρω εγώ, δεν έχει ανταποκριθεί στις προσδοκίες και εντάξει, δεν νομίζω ότι θα λείψει πολύ στη Φόρμουλα 1 άμα αποχωρήσει και αντικατασταθεί από κάποιον νεότερο. Πλησιάζει να σπάσει ένα ρεκόρ του περισσότερο συμμετοχών χωρίς βάθρο. Όχι, Χάιτφελντ. Είναι ο Πιερλουίτζι Μαρτίνι. 118 Grand Prix και έχει τώρα κάπου 112 ο Σούτιλ. Τέλος πάντων, γιατί τον έβλεπα στα δοκιμαστικά το Σούτιλ, παιδί μου. Και όντως πλέον αδιαφορείς για το τι θα κάνει ο Σούτιλ. Αδιαφορείς. Δηλαδή είδες τι έγινε εκεί με τον Γκροζάν. Δεξιά. Τι ήταν αυτό? Πού πας εκεί? Τι? Δεν τον είδε? Δεν ξέρω. Τώρα άντε να καταλάβεις τι έγινε. Τέλος πάντων, ρε παιδί μου, το θέμα εκεί με τα δοκιμαστικά, αυτό που με πείραξε είναι ότι δεν με ενδιαφέρει ρε Σούτιλ άμα είσαι αργός, δεν με ενδιαφέρει αν είσαι βαρύς, δεν με ενδιαφέρει αν μένεις έξω από το Q3, δεν με ενδιαφέρει αν έχεις μπουκάλι με νερό μέσα στο μονοθέσιο σου. Με ενδιαφέρει ότι με τις εμφανίσεις σου κάνεις ανθρώπους και οδηγούς σαν τον Γκουτιέρες να φαίνονται καλοί. Δηλαδή μπήκε ο Γκουτιέρες στο Q2, λέει εντάξει, καλά είμαστε, υπογράψουμε και συμβόλαιο. Τώρα ο Γκουτιέρες δεν είναι για Φόρμουλα 1. Είναι για Φόρμουλα 1 Γκουτιέρες? Είναι για Φόρμουλα 1 Γκουτιέρες? Τι να σου πω? Δεν είναι. Εντάξει. Δηλαδή είναι για Φόρμουλα 1 Γκουτιέρες και δεν είναι ο Φράινς. Ένα παράδειγμα μπορώ να φέρω. Όχι. Εντάξει. Έχεις μια γνώμη. Λοιπόν. Οπότε για αυτές τις δουλειές υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος πρέπει να επαναφέρει την τάξη στη Φόρμουλα 1. Ποιος είναι αυτός? Ποιος θα επαναφέρει την τάξη με τον Γκουτιέρες? Να του δώσει να καταλάβει. Το Κάρλος Σλιμ, ξέρω εγώ. Ο Μαλντονάντο. Εντάξει. Αλλά τώρα, για πες. Ο Μαλντονάντο είναι αυτό το πράγμα. Δηλαδή, καταρχήν πριν μιλήσουμε να σου θυμίσω ότι θα μιλήσουμε για έναν Grand Prix winner αυτή τη στιγμή. Εντάξει. Ναι. Έχει κερδίσει Grand Prix ο άνθρωπος. Δεν τον ενδιαφέρει τώρα, για παράδειγμα, να ασχοληθεί για αν θα βγει 12ος ή 18ος. Δεν έχει τέτοια κόμπλεξ. Γιατί σε είδα βγήκες και έλεγες κάτι δολοφόνος και λέω μήπως δεν τα έχει καταλάβει καλά τα πράγματα. Για πες μου την άποψή σου. Την άποψή μου. Δεν έθεσε σε κίνδυνο τη ζωή του Γκουτιέρες? Από αυτό το όλο το έπος που λέτε για το Grand Prix, τι ωραίο που ήταν. Το 90% ευθύνε το Μαλντονάντο γι' αυτό. Καλά, γιατί να τον ευχαριστείς, τον λες δολοφόνο. Ναι, δολοφόνο γιατί έθεσε σε κίνδυνο τη ζωή ενός άλλου οδηγού, χωρίς κανέναν απολύτως λόγο. Τι εννοείς χωρίς κανένα λόγο? Βασικά, εκεί που ήταν έτσι τοποθετημένο το μονοθέσιό του, δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να στρίψει. Και χωρίς να υπήρχε ο Γκουτιέρες, δηλαδή. Θα έβγαινε έξω, ρε παιδί. Όχι, αποκλείται, δεν ήταν εδώ. Τι λες τώρα, όχι. Τι έξω, ηρέμησε. Όχι, δεν πάτσε και φρένο τώρα. Τέλος πάντων. Βλέπεις έναν οδηγό, ρε παιδάκι μου. Βγαίνεις από τα pits. Βλέπεις έναν οδηγό στα αριστερά, ο οποίος προφανώς θα πάρει το Apex. Και με τον οποίο δίνεις μάχη. Ναι. Οκ. Και θα στρίψει αυτός. Έτσι. Δεν θα στρίψει. Και αφήνει κιόλας χώρο στο Apex. Σε φάση δεν πήρε το Apex. Δεν έκοψε. Δεν ακούμπησε κέρπ στο Apex τη στροφή ο Γκουτιέρες. Ναι. Αφήνει κάμποσο χώρο, ρε παιδάκι μου. Είδε στη γωνία που είχαν τα μονοθέσια. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν θα πας πουθενά έτσι.
Καλά, αυτό που λες εσύ ότι άφησε χώρο για τον Μαλντονάντο είναι ότι έχασε για παράδειγμα το σημείο φρεναρίσματος και την πήρε ανοιχτά και νόμιζε ότι έχει χάσει τη στροφή. Έτσι το βλέπει ο Μαλντονάντο. Πούκαρα, ωραία. Ο άλλος τι θα κάνει, θα εξαφανιστεί, θα εξαήλωθεί, τι θα κάνει, τι κατάλαβα. Εντάξει. Πρόβλημά του άλλου. Τέλος πάντων, η δικιά μου άποψη είναι ότι θα έπρεπε να πάρει μαύρη σημαία στον αγώνα. Ναι. 5 βαθμούς στο δίπλωμα. Ναι. Και 10 θέσεις στην εκκίνηση την επόμενη της Κίνας. Και τι πήρε? Πήρε drive-thru 10 δευτερόλεπτα, 3 βαθμούς στο δίπλωμα και 5 θέσεις στην Κίνα. Μάλιστα. Εσύ συμφωνείς με την ποινή που πήρε, θα θέλεις λιγότερο? Δεν συμφωνώ με το όλο ποινολόγιο. Δηλαδή αυτό που ναι, λέει όντως. θα συμπληρώσεις δηλαδή 12 βαθμούς για να σου δώσουμε ένα race ban. Δηλαδή για παράδειγμα κάνει το ίδιο πράγμα στον επόμενο αγώνα. Πάλι 3 βαθμούς, το δεδικασμένο δηλαδή. Ακριβώς, ότι άμα δηλαδή για να πάρει race ban πρέπει να γίνει 4 φορές αυτό το πράγμα. Ναι. Οπότε δεν έχει λογική όλο αυτό το πράγμα με τους 12 βαθμούς. Και εγώ σου λέω το άλλο. Το άλλο, δηλαδή συμπληρώνεις 12 βαθμούς. Εντάξει, το κάνει και στον επόμενο και στον παραεπόμενο, συμπληρώνει 12 βαθμούς και του ρίχνουν έναν αγώνα ποινή. Και μετά όταν επιστρέφει στον επόμενο αγώνα το ξανακάνει. Μετά πρέπει να ξανασυμπληρώσει άλλους 12 βαθμούς. Νομίζω ότι ξεκινάει με 5, αν θυμάμαι καλά. Δεν είμαι σίγουρος. Αν μηδενίζονται οι βαθμοί μετά από race ban ή όχι. Αλλά νομίζω ότι ξεκινάει με 5, κάτι τέτοιο. Δεν θυμάμαι. Καλά, εντάξει, ναι. Εντάξει, τώρα και το race ban που λες δεν γίνονταν να το πάρει τώρα απευθείας. Δηλαδή θυμάσαι για παράδειγμα. Δεν είπα να πάρει race ban απευθείας. Θυμάσαι και το Σουμάχερ για παράδειγμα που είχε πέσει πίσω από το Βέρν στο Σιγκαπούρι έτσι με πόσα χιλιόμετρα. Θα πεις και εκεί race ban. Όχι, έχασε τα φρένα εκεί πέρα. Ξέρεις τι γίνεται. Είναι το κάθε περιστατικό είναι διαφορετικό προφανώς. Εντάξει, επειδή έκανε τούμπα το μονοθέσιο. Ήτανε πολύ επικίνδυνος ο τρόπος με τον οποίο. Δηλαδή την προηγούμενη φορά που έγινε κάτι τέτοιο, όταν. Πότε ήταν, Σαν Μαρίνο 2006. Με τον Ιντε. Με τον Yuji Ide και τον Christian Albers. Ναι. Όταν έφερε τούμπες ο Albers, του πήρανε τη super license του Ιντε. Ναι, όντως. Όντως μπορούν να το κάνουν και αυτό τώρα. Είναι και αυτός ένας τρόπος. Δηλαδή να του πούνε, κοιτά. Ναι, σιγά. Όταν είναι 30 εκατομμύρια από πίσω η 5 βέσα. Εντάξει τώρα. Εντάξει. Τέλος πάντων. Νομίζω ότι δεν έχει ρόλο αυτό ότι ο άλλος κουβαλάει μαζί του 30 εκατομμύρια ευρώ. Παίζει ρόλο και μέσα στη FIA και στις αποφάσεις των αγωνοδικών. Παίζει ρόλο στη Lotus, η οποία ξέρω εγώ τους καταστρέφει το μονοθέσιο, αλλά μας φέρνει 30 εκατομμύρια, δεν μπορούμε να το διώξουμε. Καλά, έτσι και πως είναι η Lotus τώρα. Ναι. Ξέρεις πώς μπορεί να παίζει. Ναι, ό,τι είναι. Ότι η FIA ξέρει την οικονομική κατάσταση της Lotus, ότι ξέρει ότι χωρίς τα 30 εκατομμύρια της 5 βέσα θα έχει δυσκολίες, ξέρω εγώ. Το βλέπω. Όχι συνωμοσιολογικά, απλά βλέποντας τη μεγαλύτερη εικόνα, ας πούμε. Εντάξει, ρε παιδιά, έναν αγώνα είπαμε να το αποκλείσουν, όχι να το αποκεφαλίσει τον άνθρωπο. Όχι, γιατί είπαμε για super license και τέτοια. Και το λέγαμε την προηγούμενη, θυμάσαι φορά την προηγούμενη εβδομάδα που σου έλεγα ότι μήπως έχει χαθεί το θέαμα επειδή δεν τρέχει Lotus και δεν βλέπουμε τον Μαλντονάντο γιατί είναι επιθετικός οδηγός, κάνει προσπεράσματα και μπορεί να πάρει και κανένα δυο χάρος. Και επίσης στην αρχή της σεζόν μετά την Αυστραλία, τότε που δεν μπορούσε να συμπληρώσει η Lotus ούτε 10 χιλιόμετρα, λέγαμε κοίτα να δεις πότε θα καταφέρει να συμπληρώνει αγώνα η Lotus. Θα το στουκάρει ο Μαλντονάντο. Είναι τόσο αναμενόμενο, Είδα μια. Εν τω μεταξύ, όταν ακριβώς από πίσω του, την ώρα που έπεσε πάνω στο ο Μαλντονάντο πάνω στο Κουτιέρι, ήταν από πίσω ο Ρόσμπερ. Πήγα να το ρίξει γύρω. Και ξαφνικά και να σε φέρει Ρόσμπερ και να βλέπεις μπροστά σου να αναποδογυρίζουν τα μονοθέσια. Τέλος πάντων, σε εκείνο τον τοίχο είχαν γράψει εκεί αριστερά η σκέψη μας και οι προσευχές μας είναι μαζί σου, Μάικλ. Τώρα στον ακριβώς απέναντι τοίχο έχουν γράψει Maldonado was here. Έχουν κάτι. Είδα μια φωτογραφία. Πώς το λένε τον αρχιμηχανικό του, ξέχασα. Mark Slade. Του Ράικονεν.
Πρώην του Ράικονεν. Όλους τους δίστροπους να μην τον εβάζουν να το Slade. Πρέπει να έχει πτυχίο ψυχολογίας αυτό. Κάτι θα έχει, θα είναι καλός ρε ναι. παιδάκι μου, θα τους ηρεμεί. Και είχε μια φωτογραφία που είναι ο Slade μαζί με τον Μαλντονάντο και γράφει I said overtake him, not overturn him. Εν τω μεταξύ για τα ανταλλακτικά η Ζάουμπερ πρέπει να τα πληρώσει η ίδια για το μονοθέσιό της. Δεν πρέπει να λόντις τώρα να πάει να δώσει τίποτα. Θα κάνει φιλική δήλωση. Wow, what was that? Ενώ έχεις φέρει τούμπες, έτσι. Δεν έχει καν ποιος ήτανε. Ο κομίτης Μαλντονάντο χτύπησε από το πουθενά. Εν τω μεταξύ συνέχισε κιόλας στον Grand Prix, δεν έπαθε τίποτα αυτός. Τίποτα, ακάθεκτος. Και τώρα που λέμε ότι τελείωσε το Grand Prix, να πούμε για τον Mr. 100%, τον Τζίλτον, το παλικάρι. Αυτό το παλικάρι, το καλοκαίρι, θα τον πάρει Audi να τρέξει Le Mans. Και θα τρέξει για τις 24 ώρες. Πω μηδέν. Είναι μερικοί οδηγοί, ρε παιδί μου, ναι, που καταστρέφουν τον αγώνα όλων των υπολείπων εκτός από το δικό τους. Δηλαδή συνεχίζουν. Πώς είναι, έχεις ο Μαλντονάντο. Καλά, εντάξει. Είναι η γωνία, το χτύπημα, πώς και τι, αλλά. Όλα σε φέρε τούμπες. Και καθόμαστε και γελάμε τώρα, αλλά δεν είναι καλό καθόλου αστείο. Με το που το είδαμε, ξέρω εγώ, λες τώρα πώς τράκαρα αυτός τι έβαθε και βλέπεις στο replay που έχει φέρει τούμπες. Μα βλέπεις, είναι σταματημένο και είναι και οι 4 τροχοί είναι κατεστραμμένοι και δεν φαίνεται να έχει δεν μπορεί να ακουμπήσει κάπου αλλού εκτός από άλλο μονοθέσιο εκεί πέρα. Αλλά λες για να έχει προκληθεί τέτοια ζημιά, κάπου εκεί γύρω θα είναι και ο άλλος, δεν γίνεται. Χωρίς να έχει ακουμπήσει τείχο τίποτα, Ναι, μα δεν υπήρχε τείχος εκεί γύρω. Εντάξει. Εγώ, κοίτα, στην αρχή ανησύχησα αρκετά όταν τον. Δεν πολύ κουνιότανε στην αρχή. Μετά σήκωσε τον αντίχειρα του κάπως. Του είπαν από το να σύρμα. Ναι, του είπαν. Ναι. Και ψιλοφρίκαρα. Και ναι, έχω να δω τέτοια στούκα από τα ατύχημα του Weber με τον Κοβαλάινεν στη Βαλένθια. Και ο Βούρτς θυμάσαι το 98 στο Μόντρεαλ. Ναι, και το 98. Ανατριχιαστικό με το Βούρτς ήταν με τον Κούλθαρ το 2008 στην Αυστραλία. Τέλος πάντων. Αυτό, ας πούμε, ήταν ένα από τα χειρότερα ατυχήματα των τελευταίων ετών και ήταν, κατά την άποψή μου, καθαρά ευθύνη του Μαλντονάντο. Εντάξει, ναι, είχε ευθύνη ο Μαλντονάντο. Δεν θα κάνουμε τα πάρουμε το κεφάλι. Εντάξει. Στον Γκροζάν. Ψυχοπαθής είναι ο άνθρωπος, δεν είναι. Ναι, αλλά ο Γκροζάν τα είχε κάνει συνεχόμενα. Είχε κάνει ένα-δύο Grand Prix και μετά μπαμ. Ακριβώς. Και εντωμεταξύ τότε ο Γκροζάν πήγε και έβγαλε έξω. Πώς, κανένα 2 διεκδικητές του τίτλου. Δεν πήγε και έβγαλε. Δεν είναι μάχη για τη 15η Απλά θέση. το λάθος ουσιαστικά του Γκροζάν ήταν πολύ πιο μικρό κατά την άποψή μου από το τι έκανε εκεί πέρα ο Μαλντονάντο, γιατί δεν μπορώ να το θεωρήσω καν λάθος. Είναι έλλειψη αντίληψης. Πώς να το εξηγήσω αλλιώς, ξέρω εγώ. Δεν ξέρει που βρίσκεται. Μερικές φορές έτσι φαίνεται. Να μην ξέρει που βρίσκεται. Το φαντάζει για παράδειγμα, ξέρω εγώ, σε 15 χρόνια από τώρα να κάνουν τον Μαλντονάντο και να σου πούνε αγωνοδίκης για αυτόν τον Grand Prix ο Μαλντονάντο. Θα πλαισιώνει τους άλλους αγωνοδίκες. Δεν νομίζω ότι θα συμβεί κάτι τέτοιο για κάποιο λόγο. Ειδικός απεσταλμένος στη ΦΙΑ για την ασφάλεια. Για την ασφάλεια στους δρόμους, εντάξει. Τι να το πούμε, εντάξει. Λοιπόν, έχουμε πέσει λίγο. Το φαντάζομαι και σαν οδηγό του safety car τώρα. Λοιπόν, Βραζιλία 2000. Πότε ήταν με το Χάιτφελντ που πήρε και ξύλωσε την πόρτα του safety car? 2000. Πότε ήταν στην Jordan ο Χάιτφελντ? Όχι το 3. Δεν ήταν στην Jordan. Στην Jordan ήταν. Το 4 ήταν. Το 2004. Όχι, πιο παλιό ήταν. Πιο παλιό ήταν. Ποιο 4? Ποιος έτρεχε το 4 στην Jordan? Τέλος πάντων. Υπήρχε Jordan το 4. Το 3 κέρδισε εκεί. Ο Φιζικέλα κέρδισε εκεί το 3. Πότε την πούλησε την ομάδα Το 5. Okay. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Πάμε στα αγωνιστικά.
Πάμε στο παρασκήνιο λίγο. Να πούμε τίποτα για το παρασκήνιο. Που είχαμε τα μεγάλα κεφάλια στο Μπαχρέιν. Ήρθε και ο Τόντ. Ήρθε και ο Τόντ να βάλει χέρι στο Φέτελ. Όντως. Ήρθε ο Τόντ να βάλει χέρι στο Φέτελ. Έλεγε ο Μοντετζέμολο είναι ταξιτζίδες. Έλεγε ο Έκλεστον αυτοί δεν είναι Φόρμουλα 1. Ο Ρον Ντένις έλεγε τι είναι αυτά που λένε. Ναι. Η Mercedes φυσικά έλεγε μην αλλάξετε τίποτα στους κανονισμούς. Όπα, κάτσε εδώ. Μα είναι πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό το σκηνικό. Δηλαδή είναι. Κοίτα, έχει δίκιο και σε αυτά που λέει ο Μοντζέμολο και σε αυτά που λέει ο Έκλεστον για παράδειγμα έχουν δίκιο. Δεν μπορεί να τους πεις. Απλώς βλέπω ότι γίνονται αλλαγές και οι πρώτοι που βγαίνουν να διαμαρτυρηθούν πριν Είναι τους πάντα οπαδούς χαμένοι. είναι όχι οι χαμένοι, είναι οι ομάδες. Δηλαδή αυτοί που έχουν κομμάτι της πίτας και μπορούν να διαπραγματευτούν, να μιλήσουν, να ψηφίσουν. Ακριβώς. Κάτσε, δηλαδή εντάξει, επέβαλαν αυτούς τους κανονισμούς, αλλά δεν τους επέβαλαν την αγνία σου. Εσύ που ήσουν τότε, τι είπες, τι ψήφισες. Ψήφισες. Τι ψήφισες. Δεν ξέρω τι ψήφισα. Εγώ δεν. Ναι, εντάξει τώρα. Αλλά βλέπω αντί να διαμαρτύρεται ο κόσμος, οι πρώτοι που διαμαρτύρονται είναι οι ομάδες. Οι ομάδες που χάνουνε. Είναι σημαντικό να το τονίσουμε αυτό. Η Mercedes προφανώς και δεν θα έλεγε τίποτα. Που χάνουνε. Ο Μοντιτζέμ όλα αυτά τα έλεγε πριν αρχίσει η σεζόν, τα έλεγε από πέρσι. Και πολλοί λέγανε από πέρσι ότι βιαστήκαμε να τους αλλάξουμε τις κινητήρες, νέα τεχνολογία κλπ. Ήδη δεν τον είχαν καθυστερήσει ένα χρόνο. Ήταν για το 14 ή για το 13 κανονικά. Ναι. Και αλλάξανε μετά. Ήταν να γίνουν V4, τι ήταν να γίνουν. Όχι V4, εν σειρά 4 τετρακύλινδροι. Ούτε καν V. Τετρακύλινδροι και τελικά είπαν όχι να το κάνουμε εξακύλινδροι, θα είναι πιο δυνατή, θα βγάλει περισσότερο ήχο. Τέλος πάντων. Αλλά αυτό έχει αποφασιστεί εδώ και πόσα χρόνια. Ναι. Το 10 πότε ήταν. Και το όλο background είναι ότι ουσιαστικά όλη αυτή η αλλαγή έγινε γιατί ο Κάρλος Γκον, ο πρόεδρος της Ρενό, πήγε στη FIA και λέει: παιδιά, θα φύγουμε από τη Φόρμουλα 1 γιατί δεν έχει καμία σχέση με τα αυτοκίνητα παραγωγής. Δεν βλέπουμε κανένα λόγο να συνεχίσουμε. Και ουσιαστικά τότε ξεκίνησε όλη η εκστρατεία να αλλάξουμε τους κινητήρες Φόρμουλα 1 για να είναι σχετική με την αυτοκινητοβιομηχανία. Κατά μία έννοια το πετύχανε αφού τραβήξανε και τη Honda. Απ' την άλλη έχουμε όλα αυτά τα παράπονα. Όπα. Η Honda αποφάσισε να μπει στη Φόρμουλα πριν 2 χρόνια. Ναι, με αυτούς τους κινητήρες όμως, αυτό που λέγαμε, ότι εδώ και χρόνια ξέραμε ότι θα είναι αυτή η κινητήρες. Δεν τράβηξε τη Honda, απλώς είχαν υπόψη ότι μπορεί να προσελκύσει κάποιες άλλες ομάδες. Η Honda δηλαδή δεν τους είπε κάντε τους έτσι και θα μπούμε. Όχι. Απλά κάνοντας έτσι τους κινητήρες, δεν λεάστηκε η Honda, ας πούμε έτσι. Βγήκε και ο Νιούι και είπε πάρα πολλά πράγματα όσον αφορά. Και ο Σίμοντς είπε άλλα συνέντευξη τύπου. Ναι, ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η συνέντευξη τύπου ναι. αυτή. Τσεκάρετε τη άμα τη βρείτε στο YouTube ή κάπου. Και έλεγε και ένα. Ότι... Βέβαια πρέπει να τη δείτε 3 φορές για να καταλάβετε τι λέει ο Νιούι, αλλά εντάξει. Πλάκα. Ούτε ο Ράικονεν δεν μιλάει. Τα λέει έξω από τα δόντια ο Νιούι, αλλά με κλειστό στόμα. Το οξύμορο της υπόθεσης. Λοιπόν, είπε πολλά πράγματα ο Νιούι και είπε για όσο το κατά πόσο είναι πράσινη αυτή η Φόρμουλα 1, κατά πόσο είναι οικονομική, κατά πόσο είναι... δηλαδή υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Καλά, προφανώς ο Νιούι... Πιστεύεις ότι γι' αυτό έγιναν αυτές οι αλλαγές, δηλαδή να προσεγγίσουμε αυτή την πράσινη φόρμουλα να γίνει πιο οικολογική? Αυτό ήταν δηλαδή το... πιστεύω ότι έγινε έτσι για να ενδιαφέρει τους κατασκευαστές κινητήρων, οι οποίες είναι και αυτοκινητοβιομηχανίες ουσιαστικά. Ναι, αλλά η Φόρμουλα 1 δεν είναι αυτοκινητοβιομηχανίες, ρε παιδί μου, με συμβατικά αυτοκίνητα. Ποτέ δεν ήταν. Έχουν εφαρμοστεί κάποιες νέες τεχνολογίες που μετά μεταφέρθηκαν, αλλά δεν είναι αυτό το πράγμα. Ακριβώς. Αυτό ξεχνάνε νομίζω όλοι. Αυτό ξεχνάνε βασικά ότι οι αγώνες προϋπήρχαν της βιομηχανίας και ουσιαστικά οι εξελίξεις ήρθαν από την ανάγκη για τους αγώνες και όχι για τις ανάγκες της αυτοβιομηχανίας σε πολλές περιπτώσεις, όχι σε όλες. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι σωστό να λαμβάνεις αυτή την οδό και προφανώς έχουμε ήδη τα πρώτα παράπονα.
Αυτό είναι όμως και το ξεχωριστό, ρε παιδί μου. Ότι πας να δεις Φόρμουλα 1 και ξέρεις, για παράδειγμα. Εντάξει, θα δω το μονοθέσιο που πηγαίνει με 300 χιλιόμετρα και 350, αλλά ξέρω θα έχει πολύ κατανάλωση καυσίμου. Δηλαδή, τι να το κάνεις, δηλαδή. Να πάω να δεις ένα μονοθέσιο και να έχει ίδια τεχνολογία με αυτό που έχω εγώ στο δικό μου αυτοκίνητο. Πώς θα πηγαίνει έτσι, με την ίδια κατανάλωση καυσίμου? Είναι κάτι το ξεχωριστό. Δηλαδή, θα πας να επιβάλλεις για ένα Σαββατοκύριακο την οικολογική φόρμουλα σε αγώνες ταχύτητας, για παράδειγμα. Τι είναι αυτό? Είναι κάτι το ξεχωριστό, δηλαδή. Δεν τη βλέπει ο άλλος επειδή είναι πράσινη. Έλαντε. Προφανώς. Δεν ξέρω. Αλλά απλώς δεν ξέρω αν ήταν αυτό το επιχείρημα το να γίνει έτσι. Ποιο πιστεύεις ότι μπορούσε να είναι? Δεν ξέρω, ίσως χρειαζόταν όντως μια αλλαγή. Αλλαγή βέβαια, για την αλλαγή. Αλλαγή στους κινητήρες, κοίτα, αυτή η τεχνολογία είναι καλή, ρε παιδί μου, που αποθηκεύεις ενέργεια και τη δίνεις. Αλλά όλοι αυτοί οι περιορισμοί που έχουν μπει, δηλαδή μετρητής ροής καυσίμου, αποθήκευση ενέργειας, είναι δύσκολο να την ενστερνιστεί κάποιος ο οποίος θα πάει απλά να δει έναν αγώνα Grand Prix. Ξέρεις τι γίνεται? Υπάρχει όλο αυτό το ότι βοηθάμε την ανάπτυξη της αυτοκινητοβιομηχανίας και τέτοια. Αλλά αλλάζει όλο το σπορ, έτσι. Όχι μόνο. Ωστόσο το κάνεις μέσα από ένα σετ πολύ περιοριστικών κανονισμών. Αν ήθελες ουσιαστική εξέλιξη, κάπως θα το έκανες, θα περιόριζες, ξέρω εγώ, τα χρήματα ή οτιδήποτε, και θα τους άφηνες ελεύθερους στην εξέλιξη, έτσι ώστε να υπάρχει συνεχής έρευνα, συνεχής βελτίωση και όντως να υπάρχει. Αυτοί οι περιορισμοί που μπαίνουν είναι για ασφάλεια, υποτίθεται. Όχι μόνο. Δηλαδή δεν γίνεται, για παράδειγμα, πρέπει να μπουν αναγκαστικά, γιατί δεν γίνεται, για παράδειγμα, να πεις κάνουμε αυτή τη νέα τεχνολογία και χρησιμοποιούμε τα ίδια καύσιμα με την ίδια ποσότητα καυσίμου που χρησιμοποιούσαμε και στους παλιούς κινητήρες. Τη στιγμή που λες turbo αποθηκεύω ενέργεια, δεν γίνεται να πεις. Χρησιμοποιείς 100 λίτρα. Ναι. Χρησιμοποιείς δηλαδή, εδώ τώρα θες. αυτό που λένε, για παράδειγμα, μια μέση λύση είναι να πούνε, άμα έχουμε πρόβλημα με τη ροή καυσίμου, να πούμε να κάνουμε 110-120 τα κιλά, να προσθέσουμε δηλαδή καύσιμα. Αυτή δεν είναι λογική. Τότε να μην αλλάζανε καθόλου οι κινητήρες. Πλάκα. Και πού θα τα βάλουν αυτά τα 10 κιλά? Δεν είναι και το πρόβλημα, αλλά εφόσον. Δεν είναι εκεί, πρέπει να συνδυάσουν όλοι. Εφόσον έχεις αυτή την τεχνολογία, πρέπει να ασπαστείς όλες τις προδιαγραφές. Δηλαδή δεν γίνεται να έχεις και turbo και να έχεις και 150 κιλά καύσιμα. Ναι. Αυτό έχουν κάνει, εντάξει, οκ. Σε αυτό το τομέα αυτό έχουν κάνει. Αυτό όμως δεν λειτουργεί. Τι εννοείς δεν λειτουργεί? Δεν λειτουργεί για το θέαμα, για τους αγώνες, για την ταχύτητα. Εγώ νομίζω ότι βιαζόμαστε λίγο για να κατακρίνουμε οτιδήποτε, έχοντας δει 3 αγώνες. Ναι, κοίτα, όμως αυτό που βλέπουμε δεν αλλάζει. Δηλαδή κάτι κάρτες με το πόσο ενέργεια έχει χρησιμοποιήσει, πόσο καύσιμο έχει, είναι τσίμα-τσίμα, είναι στο όριο. Πόσο της 100 του έχει μείνει ακόμα. Αυτό που του λένε, εντάξει, πλέον δεν χρειάζεται να κάνεις lift and coast. Λέει, τι είναι αυτό το lift and coast ξαφνικά τώρα για να σώσουμε καύσιμα? Σηκώνει το πόδι από τον γκάζι. Έχουν κάνει το DRS πλέον χειροκίνητο, γιατί εφόσον σηκώνω το πόδι από τον γκάζι, δεν χρειάζεται να πατήσω φρένο για να κλείσει. Το κάνω χειροκίνητα και κλείνει το DRS. Ξέρεις, μειώνει την ταχύτητα. Πέφτουν οι στροφές και σηκώνω μου καύσιμο. Το Edson All τι έλεγε? Εδώ λέει να πηγαίνω στη στροφή και χρησιμοποιώ αυτόματα το χρησιμοποιώ χειροκίνητα για να κλείσω το DRS. Ναι, γιατί σηκώνουν πόδι από τον γκάζι. Σηκώνουν πόδι από τον γκάζι. Δεν πατάει φρένο για να κλείσει το DRS. Ναι, πέρυσι ήταν μόλις σηκώνει το πόδι του από τον γκάζι, το DRS έκλεινε. Αλλά τώρα, άμα είναι με lift and coast, άμα σηκώνουν πολύ νωρίτερα πριν τη στροφή το πόδι του από τον γκάζι, πρέπει να το κάνουν χειροκίνητα για να μην κλείνει μόνο του. Ωστόσο, οπότε δεν πιάσομαστε. Αυτό θα αλλάξει. Το lift and coast. Ναι, μπορεί να αλλάξει. Πώς μπορεί να αλλάξει? Όσο γίνονται πιο καλύτεροι κινητήρες ουσιαστικά, θα έχουν και πολύ καλύτερη. Θα είναι πιο αποδοτικοί με τα ίδια καύσιμα. Ναι, υποτίθεται ότι η Williams μπορεί να εκκίνησε το Grand Prix του Μπαχρέιν με λιγότερα από 100 κιλά. Εσύ αυτό, ρε Φαμπρίτσιο, θα το καταλάβεις. Ο άλλος που δεν το έχει ψάξει έτσι θα το καταλάβει. Θα καταλάβει γιατί πηγαίνει ο άλλος αργά. Και πριν δεν καταλάβαινε γιατί πήγαινε αργά.
πολλές φορές. Περίμενε να τελειώσει ο αγώνας Παλιά, για να εντάξει, βγουν υπήρχε οι μια δηλώσεις. εξοικονόμηση καυσίμου, ρε παιδί μου. Υπήρχε μια χαρτογράφηση. Κοίταξε, και τώρα η εξοικονόμηση καυσίμου ουσιαστικά είναι για να πιέσει πιο πολύ στους επόμενους γύρους, ξέρω εγώ. Εμείς δεν θέλουμε αυτό το πράγμα τώρα, να πάμε αργά για να πάμε μετά γρήγορα. Θέλουμε να πηγαίνουν γρήγορα. Όταν έχεις όριο καυσίμου και τους λες μπορείτε να διαχειριστείτε αυτά τα καύσιμα. Ναι, αυτό είναι. Αυτό θα εκεί γίνει. είναι το λάθος. Εκεί είναι το λάθος. Με αυτό λέμε. Δηλαδή, αυτό εσύ πώς το βλέπεις να αλλάζει? Δηλαδή, υπάρχει δηλαδή του χρόνου να βγουν οι κινητήρες σε 2 χρόνια από τώρα, αυτό. σε 2 χρόνια από τώρα και να τους πούνε με 100 κιλά να τους κάνουν κάπως οι κινητήρες και να μπορούν να πηγαίνουν από την αρχή μέχρι το τέλος? Δεν πρόκειται να τερμαγιάζει. αλλάξει αυτό, γιατί άμα αλλάξει αυτό, ουσιαστικά θα είναι σαν πισωγύρισμα της ΦΙΑ και δεν πρόκειται να δεχτεί να ρίξει τα μούτρα της έτσι η ΦΙΑ, κατά την άποψή μου. Να πει ότι ξέρετε, ναι, βλακεία κάναμε τελικά με το όριο 100 κιλών καυσίμου. Δεν πειράζει, το βγάζουμε και προχωράμε. Δεν πρόκειται να γίνει αυτό. Γιατί θα είναι, τι μπορεί να γίνει πλέον? θα παραδεχθεί ένα λάθος το οποίο δεν νομίζω ότι το βλέπει σαν λάθος αυτή τη στιγμή η ΦΙΑ. Ωραία, και αυτή τη στιγμή τι βλέπεις? Να παραμένουν έτσι τα μονοθέσια για 10 χρόνια με την ίδια τεχνολογία? Μέχρι το 2020, ναι. Με την ίδια τεχνολογία έτσι όπως είναι τώρα, ή μπορούν για παράδειγμα να δεν κρατήσουν ξέρω. τα turbo και αυτά, αλλά να αλλάξει κάπως αλλιώς? Δεν ξέρω τι Να θα ανεβάσουν κάνουν. στροφές. Κάτι θα κάνουν για το θόρυβο προς το παρόν. Αυτό το λέει η μουσική ο Μοντιτζέμολο που λες εσύ θόρυβο. Τι? Ο Μοντιτζέμολο αυτό το λέει η μουσική. Μην Ωραία. το λες θόρυβο. Τον ήχο λοιπόν. Μια μέση λύση. Εντάξει, είναι μουσική και εγώ το θεωρώ μουσική, αλλά δεν το θεωρούν όλοι μουσική. Αυτό θα κάνουν άμεσα. Δεν ξέρω τι θα κάνουν στο μέλλον. Δεν μπορώ να ξέρω. Αλλά Αυτό βλέπω ότι δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα και να παραμένουμε έτσι για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα και δεν είναι ωραίο αυτό, ρε παιδί μου. Δηλαδή από την αρχή έχει κουράσει όλο αυτό το θέμα. Δηλαδή βλέπουμε και συζητάνε 90% για τη ροή καυσίμου, για τα ελαστικά, για το air scarce, και το συζητάνε κατά τη διάρκεια όλου του Παρασκευό Σαββατοκύριακο, όπου το μπουχτίζεις πλέον, ασχολούνται με αυτό. καλά, η Φόρμουλα 1 πάντα ζητούσε έψαχνε να ασχοληθεί με εξωαγωνιστικά πράγματα και πολλές φορές ήταν το αλατοπίπερο τα εξωαγωνιστικά. θέλουν αλατοπίπερο, είτε τεχνικά, είτε πολιτικά, είτε οτιδήποτε. Άμα σε θέλανε να σε εντριγκάρουν έτσι, ας φέρνανε 2 κατασκευαστές ελαστικών, να σου λέω εγώ πώς θα ασχολιόμασταν τώρα. Τι ας πω, οκ, ναι. Θα σχολιόμασταν, ξέρω εγώ. Θα κάναμε εκπομπή. Κάνουμε εκπομπή. Οπότε εσένα ποια είναι η άποψή σου Για ποιο πράγμα? για όλο αυτό, ρε παιδί μου, τη μορφή της Φόρμουλα 1? Ότι- Βλέπεις να βελτιώνεται? Ναι. Ναι, το πιστεύω ότι θα βελτιωθεί. Να βελτιώνεται, εσύ πώς το εννοείς? Να φτάσει ο ένας κατασκευαστής κοντά στον άλλον? Όχι απαραίτητα αυτό, αλλά να βλέπουμε λιγότερη οικονομία καυσίμων μέσα στον αγώνα. Δηλαδή πιστεύω ότι αρκετά σύντομα θα φτάσουμε να μην χρησιμοποιούν τα 100 κιλά. Να Μάλιστα. χρησιμοποιούν λιγότερα. Και πάλι θα έχουμε οικονομία καυσίμων. Αλλά αυτό είναι το παιχνίδι τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω. Και παλιότερα είχαμε περιορισμούς στα καύσιμα. Όχι στα καύσιμα. Α, ναι, και... το 88 είχε στα καύσιμα. Δεν θυμάμαι. Νομίζω ότι είχε. Το 88. Τι? Νομίζω ότι είχε περιορισμό στα καύσιμα. Δεν είμαι σίγουρος. Θα το τσεκάρω αυτό και θα επανέλθω. Αλλά ναι, δεν είναι η πρώτη φορά. Το πώς οι ομάδες αντιμετωπίζουν τους καινούριους κανονισμούς προφανώς και διαφέρει, γιατί έχουν αλλάξει λίγο και οι εποχές και η ενημέρωση που έχουν, δεδομένα, στοιχεία, τηλεμετρίες. Γι' αυτό και βλέπεις πολύ πιο ελεγχόμενους αγώνες από το pit lane, να λέει ο αρχιμηχανικός τώρα θα πιέσεις, τώρα δεν θα πιέσεις, στη στροφή 18 μπορείς να πας πιο γρήγορα. Fuel is good, fuel is good. Push, push.
Hit the beeps, hit the beeps. Τι είναι τα beeps που λένε, που λέει hit the Τα beeps είναι όταν είναι να αλλάξει ταχύτητα ο οδηγός. Πώς ακούγει το beep στο... Ακούγει ένα beep στα αυτιά του και ξέρει πότε να αλλάξει ταχύτητα. Το ίδιο συμβαίνει και με το DRS. Ξέρει πότε να... Ακούει το beep και ξέρει πότε να το ενεργοποιήσει και πότε... Ναι, πότε να το ενεργοποιήσει. Δηλαδή είναι σαν να τους λένε, ρε παιδί μου, άλλαζε ταχύτητα όταν ακούς το beep, δηλαδή στο όριο. Δηλαδή πριν άλλαζε ταχύτητα λίγο πιο πριν. Τώρα σε κάθε ταχύτητα είναι διαφορετικό που πρέπει να αλλάζει. Ουσιαστικά στις χαμηλότερες ταχύτητες αλλάζει πιο νωρίς ταχύτητα για να μην υπάρχει σπινιάρισμα στις υψηλές στροφές. Τώρα αν ακούνε επειδή είναι πιο περίπλοκο πλέον, ότι ξέρω εγώ στη Δευτέρα αλλάζει στις 10.000 στροφές, στην Τρίτη αλλάζει στις 1500, στην Τετάρτη αλλάζει στις 11.000 και ούτω καθεξής, μπορεί να είναι πιο χρήσιμο φέτος το beep. Παλιότερα το ακούγανε και από τον κινητήρα, γιατί εντάξει, ακούς τις στροφές και ξέρεις που να αλλάξει, ξέρεις την νότα, ξέρω εγώ πώς να το πω αλλιώς. Οδηγός. Ναι, πολύ οδηγοί. Το βλέπουμε και στο τιμόνι. Προφανώς υπάρχουν και τα φώτα στο τιμόνι, δεν το συζητάμε. Απλά υπάρχουν πολλοί τρόποι να καταλάβεις πότε πρέπει. Και προφανώς η αίσθηση που σου δίνει το μονοθέσιο, έτσι. Εντάξει, είναι και αυτό κάτι. κάτι. Γιατί είδαμε για παράδειγμα στο Free Practice 3 το Vettel να είναι λίγο λέμαργος με τον Γκάζι. Έλαντε. Το πάτησε, καβάλισε τις γύρες του. Και είχαμε να το δούμε τον Vettel να τα κάνει αυτά το 2011. Που εκεί όταν έβγαινε εκτός μετά νίκαγε. Κατέστρεβε το μονοθέσιο. Δηλαδή είχε κάνει πόσα free practice εκείνη τη σεζόν το 2011 που είχε κερδίσει πόσα Grand Prix και είχε διαλύσει το μονοθέσιο στις ελεύθερες δοκιμές. Ίσως τότε πίεζε πιο πολύ να βρει τα όρια. Τώρα αυτή τη φορά ήταν... δεν ξέρω. Ήταν αυτός ένας λόγος για τον οποίο δεν κατάφερε να μπει στο Q3 στα δοκιμαστικά? Σίγουρα τον άφησε με μειονέκτημα. Γιατί δεν έκανε προσομοίωση qualifying το Σάββατο. Ναι, αλλά με ένα θέσιο όπως η Red Bull να μην καταφέρει να μπει στο Q3, ούτε καν στο Q3, δεν σου λέω γιατί μπήκε στο Q3 και ήταν αργός, αλλά... Μα ήτανε... Ενώ αντιμετώπισε και προβλήματα με το μονοθέσιο όντως, ήταν όλα πήγανε στραβά, ήταν και Τώρα αυτό είναι σχετικό, λίγο... δηλαδή ο Αλόνσο αντιμετώπισε προβλήματα στο qualifying ή όχι? Ο αναμάρτητος θα λες. Ο οποίος βγήκε μετά τα δοκιμαστικά. Δεν ξέρω τι έγινε, δεν ξέρω. Κάτι το μονοθέσιο είχε. Το πάτωμα ήταν τα ηλεκτρικά, πάντως εγώ δεν ήμουν σίγουρα κάτι. Ψάξτε το, βρείτε το. Έτσι είπε και βγαίνανε οι ιταλικές εφημερίδες Κυριακή πρωί ουσιαστικά, είχαν γράψει δηλαδή οι δημοσιογράφοι τους το Σάββατο ότι έψαξε η ομάδα, δεν βρήκε τίποτα. Βέβαια οι ομάδες παίρνουν τα μονοθέσια από το Parc Fermé την Κυριακή το πρωί για να επέμβουν σε αυτά πριν τον αγώνα, οπότε δεν είχαν βρει τουλάχιστον στην τηλεμετρία κάτι μάλλον το Σάββατο. Την Κυριακή αλλάξανε εξάτμιση στο μονοθέσιο του Αλόνσο. Αυτό. Δεν ξέρω αν υπήρχε κάποιο πρόβλημα εκεί. Είχε πρόβλημα το μονοθέσιο του Αλόνσο? Δεν ξέρω. Ποιος είμαι εγώ, ρε φίλε? Τι συμπεραίνεις εσύ τώρα από τη γλώσσα του σώματος του Αλόνσο και από αυτά που γράφουν ενιγματική τα ιταλικά? Ήταν η γλώσσα του σώματος του Αλόνσο και στο τερματισμό του αγώνα. Ναι. Περνάει ένατο στη γραμμή του τερματισμού με ανυψωμένο χέρι, έτσι. Και μετά βγαίνει... Πιο ψηλά και από τον Χάμιλτον το σήκωσε το χέρι. Και βγαίνει μετά και λέει η ομάδα έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Με τα προβλήματα που είχαμε το Σάββατο, τα οποία δεν υπήρχαν, αλλά εγώ ισχυρίστηκα ότι είχαμε. Τα λύσανε όλα και φτιάξανε το μονοθέσιο. Τα pit stop ήταν μια χαρά, η στρατηγική ήταν μια χαρά. Απλά το μονοθέσιο δεν πήγαινε. Υπήρχαν 8 άλλα μονοθέσια μπροστά μου στο ταχύτερα. Ναι. Και σπέβδει να πει κιόλας. Δεν είναι ότι ξέχασα να οδηγώ εδώ στην πίστα. Έχω κερδίσει 3 φορές. Έχω κερδίσει. Οπότε αποκλείεται να φταίω εγώ. Είναι για δρόμο. Είναι για δρόμο. Είναι για δρόμο, τον βλέπεις? Τι γίνεται, ρε παιδί μου? Εντάξει. Αποκλείεται να έχει σύμβολο μέχρι το 16 αυτός εκεί. Τα αρχίσαμε πάλι τώρα, αν θα πάει. Ναι, ξέρω εγώ τώρα τι να σου πω. Έτσι όπως τα βλέπω εγώ. Πού θα πάει, ρε εσύ? Δημιουργούν μια κατάσταση όπου στο τέλος θα φύγει και δεν θα απορρίσεις. Θα πεις, ήταν το κλίμα βαρύ, φαινόταν όλη τη σεζόν. Μα δεν είναι ξεστή, δεν είναι το κλίμα βαρύ. Είναι ότι ο Αλόνσο από το 2010
Τους μαστιγώνει. Τους μαστιγώνει. Ξεκινάει τη χρονιά χωρίς να είναι καλές οι ελπίδες του για το πρωτάθλημα. Αχα. Ναι, αλλά εντάξει ρε παιδί μου, όπως σου είπα και εγώ. Και παλιά ήταν και ο Σουμάχερ εκεί και έκανε 4 χρόνια έκανε να πάρει πρωτάθλημα. Δεν είχε δημιουργηθεί κανένα τέτοιο κλίμα μέσα στα 4 χρόνια. Όχι, αλλά ο Σουμάχερ πήγε το 96. Το μονοθέσιο ήταν. Γνωρίζοντας ότι πάει κάπου που δεν. Σιγά σιγά έγιναν κινήσεις. Το 97 πάλεψε για τον τίτλο. Ναι, μέχρι το τελευταίο Grand Prix. Η ίδια πορεία έχουν, ναι. Και ο Αλόνσο για παράδειγμα, και ο Σουμάχερ έχασε 2 πρωταθλήματα στο τελευταίο αγώνα. Αλλά υπήρχε συνεχής βελτίωση. Δηλαδή από το 97 στο 98. Εντάξει, το 98 δεν ήταν καλή σεζόν. Το 99, ας πούμε, ήταν σε καλή φόρμα η Ferrari. Π.χ. Όταν έσπασε το πόδι του ο Σουμάχερ. Ναι. Ήταν μερικά Grand Prix που μπορούσε να τα χτυπήσει, αλλά συνήθως το McLaren ήταν πιο γρήγορο τότε. Ήταν και πιο γρήγορο. Κάνανε λάθη σε pit stop, στρατηγικές και τέτοια το 99. Τώρα συνεχής βελτίωση που λες, τώρα δεν καταλαβαίνω. Συνεχής βελτίωση από δεύτερη, ήμασταν δεύτεροι και ο πρώτος ήταν ένα δευτερόλεπτο πιο μπροστά. Δηλαδή η McLaren το 98 ήταν σαν το πλανήτη. Αλλά άμα έβλεπες η Ferrari του 92 και του 93 και του 91. Εντάξει ρε παιδί μου, και ο Αλόνσο για παράδειγμα θυμάσαι πριν το 9 τη σεζόν είχε κάνει η Ferrari. Ναι. Και το 10 ξεκίνησε με νίκη. Ναι. Όπως και να προήλθε αυτή. Αλλά εντάξει, και όταν πήγε στη Ferrari ο Αλόνσο, δεν βρέθηκε για παράδειγμα με ένα μονοθέσιο που ήταν ήδη γρήγορο. Ενώ ρε παιδί μου, ότι όπως ο Σουμάχερ πήγε το 96 σε μια ομάδα που ήξερε ότι δεν είχε ανταγωνιστικό μονοθέσιο και την προηγούμενη σεζόν ήταν λίγο κάπως. Ναι. Ήξερε δηλαδή ο Αλόνσο ότι από τι σεζόν προέρχεται η Ferrari. Ο Σουμάχερ πήγε σε μια ομάδα που είχε να πάρει πρωτάθλημα 14 χρόνια. Ο Αλόνσο πήγε σε μια ομάδα που είχε μια κακή σεζόν. Έτσι τουλάχιστον εγώ το βλέπω. Δηλαδή, τι με κοιτάζεις? Εντάξει, είχε μια καλή σεζόν, ναι. Δηλαδή το 9 ήταν κακή σεζόν για τη Ferrari. Το 8 ας πούμε είχε παλέψει για το πρωτάθλημα. Το 9 λόγω κέρς, λόγω αλλαγών κανονισμών και τέτοια πήγε άσχημα. Το 10 έφευγε πάλι το κέρς. Υποτίθεται ότι η Ferrari θα ήταν πάλι μπροστά. Ναι, εντάξει. Και ήταν. Ναι, αλλά εντάξει. Ναι, και από εκεί που προερχόταν ο Αλόνσο σίγουρα καλή θα ήταν η χρονιά. Δηλαδή ο Σουμάχερ προερχόταν από την Benetton με 2 πρωταθλήματα. Και ο Αλόνσο προερχόταν από τη Renault που πάλευε να μπει στο. Κοίταξε, αυτό που λες το καταλαβαίνω. Ότι έχει να κάνει με το χαρακτήρα του οδηγού και πώς αντιμετωπίζει τις καταστάσεις που έχει μπροστά του. Ότι ο Σουμάχερ δεν βγήκε να βγάλει τα άπλυτα της Ferrari στη φόρα, ενώ ο Αλόνσο παραπονιέται αρκετά για την κατάσταση που βλέπει μπροστά του. Ανέκαθεν. Και σε οποιαδήποτε ομάδα. Αλλά, να πω και αυτό. Είδε στο Μοντετζέμολο την αντίδρασή του όταν ο Χούλκενμπεργκ προσπέρασε τον Αλόνσο στον αγώνα? Που έκανε ένα έτσι στο χέρι και γύρισε την πλάτη. Τον ιδίασμα και έφυγε. Ναι, γύρισε την πλάτη. Έφυγε από την πίστα 10-12 γύρους πριν τελειώσει ο αγώνας. Και εγώ ξέρω ότι ο Μοντιτζέμολο δεν παρακολουθεί τους αγώνες. Δηλαδή πηγαίνει την ημέρα των δοκιμαστικών όποτε πάει, αλλά τους αγώνες δεν τους παρακολουθεί ποτέ από την πίστα. Δεν είναι εκεί, ξέρω εγώ τι κάνει. Κάνει κάτι περίεργα. Είναι όντως εξευτελιστικό το γεγονός. Μήπως κάνει πράγματα Αλόνσο επειδή ξέρει ότι είναι και ο Μοντιτζέμολο στην πίστα? Εγώ πιστεύω ότι είχαν να κάνουν οι δηλώσεις του Αλόνσο μετά τον αγώνα, το ύφος τους με το γεγονός ότι ήταν ο Μοντιτζέμολο εκεί. Αυτό που θέλω να τονίσω εγώ είναι ότι είναι εξευτελιστικό να βλέπεις τη Force India να είναι μπροστά από τη Ferrari όταν η Force India έχει budget 3-4 φορές μικρότερο. Εξευτελιστικό για τη Ferrari εννοείς? Προφανώς. Εξευτελιστικό για το σπορ? Όχι, καθόλου. Θα μου πεις έχουν καλύτερο κινητήρα και αυτό κάνει τη διαφορά. Ναι, όντως. Είχαν τον ίδιο χρόνο να εξελίξουν τον κινητήρα, θα μπορούσαν να έχουν επενδύσει. Καταρχήν η Ferrari φτιάχνει το δικό της κινητήρα, ενώ οι άλλοι τον αγοράζουν. Οπότε δεν μπορούν να φτιάξουν τον κινητήρα που λες. Όχι, εννοώ να εξελίξει η Ferrari τον κινητήρα. Ότι η Force India ήταν μπροστά από τη Ferrari σε αυτόν τον αγώνα λόγω κινητήρα. Okay. Το να βλέπεις αυτό το κινητήρα που έχει παράγει η Ferrari για αυτό το σετ κανονισμών είναι ντροπή για την Μαρανέλο.
και λόγω του budget τους και λόγω του κύρους τους. Σίγουρα. Και τώρα αυτό... δηλαδή, ναι, για παράδειγμα, να βγαίνει μετά ο Αλόνσο και να λέει, ξέρω εγώ, δεν είχαμε τελική ταχύτητα και οι δύο οδηγοί να το λένε αυτό. Δηλαδή, πόσο υποβιβάζουν τον κινητήρα τώρα της Ferrari στα μάτια του κόσμου. Είναι η πραγματικότητα, δεν το κάνουν. Ναι, αλλά έτσι πόσο ξέρεις όταν το ακούς, ρε παιδί μου, και λες Ferrari, δεν το περίμενες. Ναι. Σε αυτούς που δεν είναι πορωμένοι με το σπορ, πιο έξω, φαίνεται πολύ παράξενο κιόλας. Ναι. Μα και εμείς που ξέρω εγώ το παρακολουθούμε, είχαμε συνηθίσει τα τελευταία χρόνια πολύ καλούς και αξιόπιστους κινητήρες της Ferrari και πολύ δυνατούς. Όντως, πάντα. Πάντα πλάκα. Την εποχή των V12 προφανώς ήταν πάντα ο ισχυρότερος κινητήρας και από τη δεκαετία του 70 πάντα με κινητήρες ήταν το δυνατό σημείο της Ferrari. Βέβαια στους turbo κινητήρες είχαν προβλήματα η Ferrari πάντα. Άμα κοιτάξουμε το παρελθόν και ίσως επιστρέφουν αυτά. Βλέπω αρκετές ομοιότητες λίγο έτσι, στα τρία πρώτα Grand Prix με τη σεζόν του 1988. Τελευταία σεζόν των Turbo. Ναι. Ότι μια ομάδα είναι καθαρά μπροστά και πολύ μακριά. Ότι δεν θα απειληθεί εύκολα. Ναι. Και οι υπόλοιπες μάχονται... Αν και τότε το Honda της McLaren το είχαν και άλλες ομάδες, η Lotus. Εντάξει. Και η Lotus ήταν πουθενά τότε, δηλαδή δεν ήταν μόνο κινητήρας. Η Lotus έτρωγε στα δοκιμαστικά 3 δευτερόλεπτα από το Σένα. Ναι. Δεν ήταν μόνο ο κινητήρας, σίγουρα. Καλά, ήταν και το μονοθέσιο της McLaren, δηλαδή ήταν αρκετά μπροστά από τα υπόλοιπα κατά την άποψή μου. Αλλά βλέπουμε ότι μια ομάδα είναι μπροστά και ευτυχώς μάχονται οι οδηγοί της. Είναι και μπροστά γιατί ξέρεις, είχε αφιερωθεί τα τελευταία 2 χρόνια εκεί. Είχε φτιάξει ομάδα που έφτιαχνε ειδικά το μονοθέσιο του 14 για τους κινητήρες. Ναι, και στους κινητήρες επένδυσε πάρα πολύ. Είχαν αφοσιωθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αυτός ήταν ο στόχος τους. Είχαν βάλει στόχο ότι. Ξεπληρώνουν αυτό το πράγμα τώρα. Δηλαδή, κάποια άσχημα αποτελέσματα της προηγούμενης σεζόν που πολλοί πιστεύαν θα είναι πιο ανταγωνιστικοί, όλα αυτά τα ξεπληρώνουν φέτος. Και είναι μακράν μπροστά και δεν πρόκειται να τους αγγίξει κάποιος, πιστεύω, φέτος. Πολύ δύσκολα. Μην το λες, εντάξει. Αυτό προέρχεται και από έναν αγώνα, ρε παιδί μου, τώρα που το. Εντάξει. Ναι, τόνισε το πλεονέκτημά τους. Ναι. Σίγουρα. Όταν όμως πιέσανε στο τέλος, μετά το safety car, φεύγανε με 2 δευτερόλεπτα στο γύρο. Προλάβανε και φτιάξαν διαφορά 30 δευτερόλεπτα σε 10 γύρους τώρα, τι να λέμε. Και δίνανε και μάχη μεταξύ τους. Ακριβώς. Δηλαδή, άμα ήταν ένας. Οπότε, κατά πόσο έχουν πιέσει στα προηγούμενα Grand Prix. Τέλος πάντων. Γιατί λέμε μόνο για κινητήρα, αλλά μπορεί να είναι και αεροδυναμικά το μονοθέσιο super, Εγώ πιστεύω ότι είναι προφανώς μεταξύ των κορυφαίων, γιατί και πέρυσι ήταν μεταξύ των κορυφαίων, ας πούμε. Δηλαδή... Εν τω μεταξύ, βλέπεις μπροστά, ρε παιδί μου, αυτοί πίσω καταπονούν τα λάστιχά τους και άλλοι τρέχουν μπροστά 2-2,5 δευτερόλεπτα πιο γρήγορα. Ξέρεις τι γίνεται. Και κάνουν 2 pit stop. Έχει να κάνει και με την αεροδυναμική. Δηλαδή η Williams, ας πούμε, γιατί έτρωγε τα πίσω λάστιχα. Ακριβώς, γιατί ναι. Δεν πατάει κάτω η αεροδυναμική το μονοθέσιο, γλιστράνε περισσότερο τα λάστιχα και τρώγονται πιο γρήγορα. Ναι. Αυτό έκανε μεγάλη διαφορά, ας πούμε, σε Force India και Williams στον αγώνα. Και αντίστοιχα, άμα έχεις καλό airs, μπορείς να εξοικονομήσεις περισσότερα καύσιμα και να πας και πιο γρήγορα. Δηλαδή, όσο καλύτερο είναι το μονοθέσιό σου, τόσο πιο πολύ πλεονεκτήματα θα έχει παρά θα μειονεκτεί σε άλλους τομείς. Ναι, εντάξει, είναι και άσχημο αν δεν λειτουργεί σωστά το μονοθέσιο και αεροδυναμικά. Είναι και ο οδηγός λίγο πιο βίαιος με τον γκάζι, ρε παιδί μου. Νιώθει ότι πάει αργά, πατάει, δίνει. Προσπαθεί να το κάνει πράγματα, να κάνει πράγματα που ναι. Δυσκολεύεται. Εις βάρος του λειτουργούν κιόλας. Πολλές φορές, ναι. Και πάμε τώρα να ασχοληθούμε λίγο με τον Grand Prix, με αυτό το μεγαλύτερο εν ενεργεία μύθο ότι η Mercedes αφήνει τους οδηγούς τους να δίνουν μάχη. Δεν χαίρεσαι με αυτό. Ποιο? Γιατί έδωσε μάχη, άφησε η Mercedes να δοθεί μάχη. Για πες, πώς δεν άφησε. Έλα εσύ μέσα να σου βάλουμε την άλλη γόμα ώστε να μην είστε και πολύ κοντά, ρε παιδί μου τώρα. Ναι. Εν τω μεταξύ το κάνει και λάθος, ρε παιδί μου. Άμα θέλεις να εμπλακούν σε μάχη τέτοια, φροντίζεις το γρήγορο οδηγό να τον έχεις μπροστά, όχι να τον έχεις πίσω. Εντάξει. Καλά, δεν μπορείς να φροντίσεις μερικά πράγματα. Δεν μπορείς να φροντίσεις. Ήτανε στην pole position ο Ρόσμπεργκ. Το πρώτο λάθος του Ρόσμπεργκ. Όχι που ήταν στην pole position, το έχασε την πρώτη θέση με το που ξεκίνησε το.
Το πρώτο λάθος του Ρόσμπεργκ. Λοιπόν, το πρώτο λάθος είναι αυτό. Εκεί ναι. Το δεύτερο λάθος είναι ότι δηλώνει ότι είπα ναι στη στρατηγική να μπω εγώ να βάλω τη μεσαία γόμα στο πρώτο pit stop. Κοίταξε, πριν το πρώτο pit stop προσπάθησε πολύ να πάρει το πλεονέκτημα επιλογής στρατηγικής από τον Χάμιλτον. Δηλαδή ουσιαστικά επιτέθηκε πριν το πρώτο pit stop. Ξανά. Δεν κατάφερε να περάσει μπροστά. 18 και 19. Δεν κατάφερε να περάσει μπροστά, οπότε να έχει την επιλογή στρατηγικής να πάλι και στο δεύτερο stint τα μαλακά ελαστικά. Δεν ξέρω τώρα. Γιατί να αλλάξει στρατηγική. Εντάξει, θα μπει ο Χάμιλτον να κάνει πρώτος pit stop και θα βάλει τη μαλακή γόμα. Θα κάνω κι εγώ το ίδιο πράγμα μετά από ένα γύρο. Δεν είχε καμία λογική αυτό που έκανε και όσο το σκέφτομαι, δηλαδή αναρωτιέμαι. Δηλαδή, είμαστε στο 1 δευτερόλεπτο διαφορά. Εντάξει. Μπαίνει ο Χάμιλτον να κάνει pit stop και εγώ μένω για 2 γύρους έξω. Τη στιγμή που ο Χάμιλτον αρχίζει να κινείται, ξέρω εγώ, 2 δευτερόλεπτα πιο γρήγορα. Με τη φρέσκια γόμα. Χάνω από εκεί 4 δευτερόλεπτα. Και ένα που ήταν η διαφορά 5. Μπαίνω μέσα, βάζω τη σκληρή από τις 2 γόμες. Και βγαίνω έξω και κινούμε ακόμα πιο αργά. Εντάξει, και θα φτάσει. Και φτάνει η διαφορά στα 10 δευτερόλεπτα. Θα μπει μετά πρώτος να κάνει ο Χάμιλτον pit stop. Θα βάλει τη μεσαία γόμα και θα βγει στην πίστα και θα έχει αυτός φρέσκια μεσαία και εγώ χρησιμοποιημένη. Μαλακή. Χρησιμοποιημένη σκληρή. Οπότε πάλι θα κινούμε πιο αργά. Και επειδή χρησιμοποιώ τη μεσαία θα πάω πιο. Θα τη χρησιμοποιήσω για περισσότερους γύρους. Θα επεκτείνω το stint. Δηλαδή θα κάνω και εκεί χρόνο. Δηλαδή η στρατηγική του Ρόσμπεργκ ποια ήταν, ρε παιδί μου? Δηλαδή ότι ξαφνικά ξέρω εγώ θα βάλω την μαλακή γόμα στο τέλος και θα πρέπει να καλύψω 15 δευτερόλεπτα και το περάσω κιόλας. Αυτή ήταν ναι, ότι αφήνουμε τους οδηγούς μας να έχουν μάχη. Εν τέλει όμως, με αυτή τη στρατηγική κατέληξε να είναι σε καλύτερη μοίρα ο Ρόσμπεργκ στους τελευταίους 10 γύρους. Γιατί είναι τεχνητό όλο αυτό. Ναι, μήπως το κάνανε. Σκεφτόντουσαν και safety car. Είχαν υπόψη του safety car. Δηλαδή, είμαι με το Χάμιλτον πιο γρήγορος σε 1 δευτερόλεπτο απόσταση και θα πάω να κάτσω να σκεφτώ να βάλω τη μεσαία γόμα μπας και μπει safety car. Και το τρίτο λάθος ποιο ήτανε? Ότι έχασε, να το πούμε, έχασε στα ίσα στο τέλος και έκανε χαρουμενιές. Τι είναι αυτό, ρε παιδί μου? Άλλος εκεί πέρα πρέπει να χτυπιέται, να πούμε, να βάλει το κεφάλι στον τοίχο. Εντάξει. Έδωσε μάχη και έχασε. Τι να κάνει? Έδωσα μάχη, στο τέλος ήμουνα στο φαβορί. Ναι. Και δεν τα κατάφερα. Δεν τα κατάφερα και βγαίνω και χαμόγελα, αγκαλιές, να κάνουμε παιχνιδάκια. Εντάξει, φαντάζεσαι να έχει χάσει έτσι ο Αλόνσο. Ο Ρόσμπεργκ είναι από τους πιο PR οδηγούς που έχω δει στον grid. Ο Ρόσμπεργκ δεν είναι το θέμα το PR. Ο Ρόσμπεργκ είναι τώρα, αυτή τη στιγμή που σου δόθηκε αυτό το μονοθέσιο, έχει σκοπό να διεκδικήσει το πρωτάθλημα? Είσαι δηλαδή στην καλά σου που λένε να καταλάβεις τι συμβαίνει? Πόσες φορές θα έχεις αυτή την ευκαιρία? Πόσες φορές θα έχεις την ευκαιρία? Άρπαξε τη όρμα. Ναι. Γίνε κακός με την καλή είναι του κακός. Να σου πω κάτι όμως, όρμησε. Μην είσαι πολύ ναι και γελάκι και δεν θα πει τίποτα όρος. Ωραία μετά, μέσα στην πίστα δεν όρμησε? Όρμησε. Αλλά δέχτηκε, λες, την στρατηγική της Mercedes, την εναλλακτική, η οποία δεν θα έπρεπε. Δεν θα έπρεπε, για κανένα λόγο. Αυτή οδηγούσε πού? Στο 10 γύρους πριν το τέλος, θα είμαι 15 δευτερόλεπτα πίσω και θα πρέπει να το φτάσω και να τον προσπεράσω. Αυτά που λέει η Mercedes ότι με αυτή τη στρατηγική θα τον πλησιάζαμε στο τέλος, θα τα ακούσει τσάμπα και βερεσέ. Ναι, τι δηλαδή, θα τον πλησιάσει στο τέλος? Και 2 γύρους θα πούνε εντάξει, μέχρι 2 γύρους πριν το τέλος δώστε μάχη. Ρόσμπεργκ μου φάνηκε λίγο loser, ρε παιδί μου. Δεν γίνεται να χάνεις και να χαίρεσαι κιόλας. Ένα Grand Prix που μπορούσες να το... Μπορεί να χαίρεται με το γεγονός ότι ήταν ταχύτερος σε αυτό το Grand Prix. Εντάξει. Να χαίρεσαι ότι είσαι ταχύτερος. Είναι και μπροστά στο πρωτάθλημα. Πρέπει να είσαι λίγο πιο, ρε παιδί μου, αδίστακτος σε τέτοιες ευκαιρίες. Άμα διεκδικήσεις τον τίτλο, θες να διεκδικήσεις τον τίτλο, πρέπει να γίνεις και λίγο κακός. Είδες κάποια... Δεν γίνεται να είσαι και αρεστός σε όλους, ρε Ρόσμπεργκ τώρα. Άστα γελάκια, αλλιώς... Άντε, να σου δώσουμε μια ευκαιρία. Ξέρουμε το τι οδηγός είσαι, δεν θα σε μάθουμε φέτος. Αλλά λέμε, ρε παιδί μου, μπορείς να τα απεξέλθεις.
Τον είδες τον Χάμιλτον μες στην πίστα. Που υπήρξαν 2-3 φορές που τον έσπρωξε προς τα έξω, του κλείσε το δρόμο. Ναι, στην 4 εκεί. Απότομα. Ναι. Αυτό που λες. Και εσύ ρε Ρόσμπεργκ 5 φορές μπήκε στην εσωτερική 6. Πάρκαρε το μια φορά στο Apex, θα τελειώνουμε. Συνέχεια λίγο μου βγαίνες έξω. Ωραίος, μπούκες, ωραίες. Διπλοεσωτερική, δηλαδή πηγαίνα στη μέση και μπούκαρε και άλλα την εσωτερική. Ωραίο αυτό και στο φρενάρισμα. Πάρκαρε το μια φορά το ρημάδι. Είναι φαρδιά αυτή η πίστα. Ναι. Ναι, είναι φαρδιά, αλλά εντάξει ρε παιδί μου, τον έβλεπες, έκανε καράμπα, αλλά δεν το έχανε ρε παιδί μου. Όχι, δεν έκανε, ναι. Εντάξει. Ο Ρικάρντο έκανε ένα τέτοιο, ας πούμε. Ο Ρικάρντο ρε φίλε, που λες με το Ράικονεν. Και εκεί όμως το κράτησε ρε, είδες, μπλόκαρε τους τροχούς τελευταία στιγμή, έστριψε το μονοθέσιο. Με τον Μπότας λες εσύ που πήγε να... Όχι με τον Μπότας, κάπου ποιον προσπαθούσε να προσπεράσει. Το Ράικονεν μπλόκαρε τον τροχό στην πρώτη στροφή. Το Ράικονεν ήταν. Που τελευταία στιγμή χώθηκε εκεί. Ναι, αλλά πήγε ευθεία και έχασε αρκετό χρόνο. Δεν έφυγε ευθεία, όχι. Α, εσύ λες άλλο. Πρώτους γύρους. Στον πρώτο γύρο λες εκεί με τον Μάγνουσον που ακουμπήσανε και αναγκάστηκε και έφυγε. Με τον Μάγνουσον ήταν, ναι. Ναι, άλλο ήταν εκεί στον πρώτο γύρο. Αλλά ρε παιδί μου, πόσο το χαίρομαι αυτό, Ρικάρντο. Μασάει σίδερα ρε εσύ. Ωραίος ρε. Πολύ ωραίος, και το θέμα είναι ότι πλέον ο Φέτελ με τις ατυχίες και με όλα αυτά, πες το όπως θες, αντλεί δύναμη από τον Ρικάρντο. Δηλαδή σε όλα τα Grand Prix που έχει κατέβει, έχει δηλώσει μετά εντάξει με τις ατυχίες, αλλά εντάξει, βλέπουμε και τον Ρικάρντο. Εντάξει, το μονοθέσιο πηγαίνει ρε παιδί μου. Όχι, εντάξει, στη Μαλαισία τουλάχιστον. Εντάξει, ναι, στη Μαλαισία. Αλλά βλέπεις τον Ρικάρντο ρε παιδί μου, δεν είναι αυτό που πιστεύαμε ότι θα είναι ρε παιδί μου, το χαμογελαστό παιδί δίπλα από τον Τετράκης παγκόσμιο πρωταθλητή. Αυτός τρώει σίδερα. Δεν τον περίμενα εγώ. Ούτε κι εγώ. Έχω, δηλαδή. Πλέον θέλω να τον βλέπω, προσφέρει και θέαμα, ρε παιδί μου αυτός. Και είναι και ανάρθαστος. Μήπως θέτει ξανά έτσι. Έλα το. Σε συζήτηση την αξιολόγηση του Φέτελ. Μα το Φέτελ τον αξιολογούν με χαμηλό βαθμό. Ήδη. Οι περισσότεροι. Όσοι δεν βλέπουν Φόρμουλα 1. Ναι, κοίτα, έχει ατυχίες ο Φέτελ. Δηλαδή, όντως δεν είχε ταχύτητα. Στην ευθεία είδες να πούμε, έχανε κάπου. Ναι. Και στην Αυστραλία και στα δοκιμαστήρια και στον αγώνα έχανε. Απλώς δεν το περιμέναμε αυτό από τον Ρικάρντο. Είναι. Μα και ο Χόρνερ λέει ότι υπερεύει τις προσδοκίες ο Ρικάρντο. Και... αντέχει την πίεση, Ξέρεις τι γίνεται. Είναι σχετική η πίεση. Είναι αυτό που διάβαζα κάπου κιόλας. Ο Ρικάρντο έχει συνηθίσει να μάχεται, ξέρεις, με ένα μονοθέσιο. Ναι, αλλά είναι για παράδειγμα ρε παιδί μου, αντέχει την πίεση του ότι. Έχει, ναι. Είμαι πρώτη μου χρονιά στη Red Bull, ακόμα αξιολογούμε. Κάνω μια καλή εκκίνηση, πετάγομαι. Είμαι για παράδειγμα τέταρτος και λες, όπα εντάξει, να πούμε καλά. Μπροστά ελέγχω διαφορά, πίσω δεν έχω πρόβλημα. Οπότε ας κάτσω εδώ που είμαι. Αλλά τον βλέπεις ρε παιδί μου, θέλει να επιτεθεί κι άλλο. Είναι πολύ επιθετικός οδηγός. Έτσι θέλουμε. Ναι, έτσι, μα έτσι. Άλλος μπορούσε να είχε πει εντάξει, καλά είμαι εδώ. Αυτός σε όλο τον αγώνα επιτίθεται. Τι γίνεται μπροστά, άμα κάνει τίποτα με τον Ρόσμπεργκ, θέλω κι εγώ, Και ακούσαμε και την ατάκα. Δεν την ακούσεις. Και υπάκουσε κιόλας. Και αυτό είναι καλό. Εντάξει, ήταν διαφορετικό. Καλά, φαινόταν κιόλας, δεν ήταν. Ήταν και μετά, ναι. Με διαφορετικά ελαστικά. Αλλά στο τέλος είδες, μπορούσε να κάτσει λίγο από πίσω του, να κάνει ένα βρώμικο παιχνιδάκι. Προσπέρασε. Και προσπέρασε στα ίσα. Όχι πως πάνε να προσπεράσουν στην Williams. Προσπέρασε στα ίσα τον μπροστά, προσπέρασε και το Χούλκεμπεργκ μετά. Ναι. Πολύ καλός αγώνας από τον Ρικάρντο. Και επίσης πολύ καλός αγώνας από τον Πέρες. Προφανώς. Που λέγαμε ότι στα δύο πρώτα Grand Prix δεν και. Και ήρθε τώρα με τις καλές του εμφανίσεις ο Χούλκεμπεργκ και τα πήρε όλα ο Πέρες. Ναι, ο Πέρες έχει 4 βάθρα και ο Χούλκεμπεργκ δεν έχει βάθρο καν. Ναι, να πω και ότι έγραψα βλακία στο Twitter. Το πρώτο βάθρο. Το πρώτο. Μου είχε σβήσει τη μνήμη τον η περσινή σεζόν με τον Μακλάρεν. Ίσα το βλέπαμε πρώτη φορά. Τα φρύδια του τι πάθανε? Δεν ξέρω. Του Πέρες, δεν τα είδες τα φρύδια? Όχι. Είχαν φύγει, είχαν βγει, είχαν καεί. Δεν είδες και ένα tweet? Όχι. Δεν ασχολούμαι με τα φρύδια του Πέρες. Δυστυχώς. Στο Μπαχρέιν πάντα ήταν. Δηλαδή και πέρυσι στο Μπαχρέιν
Τον είδαμε με τον Μπάτον. Και εσύ μου λέγεις, τι έκανε πέρυσι στον Μπαχρέιν, ήταν καράμπα και πρέπει να το σταματήσουν και ναι. Εντάξει, φέτος δεν ήταν καράμπα. Δηλαδή τώρα, όπως πέρασε ας πούμε το Χούλκενμπεργκ, εκεί που. Ναι, αλλά άμα δεν κατάφερε να τον περάσει, θα τον παίρναγε και καράμπα. Νταϊλίκη. Εντάξει, δεν το έκανε. Εντάξει, κατάφερε να τον προσπεράσει. Αλλά είδες. Έκανε πολύ καλό αγώνα. Έκανε πολύ καλό αγώνα και υπολογισμένο. Δεν ήταν καθόλου καράμπα. Ναι, στα προσπεράσματα εννοώ. Και στα προσπεράσματα και σε όλα. Δηλαδή έχασε θέση στην εκκίνηση και δεν πανικοβλήθηκε. Ξέρω εγώ, περίμενα από πίσω μέχρι να διαλυθούν τα λάστιχα του Μάσα. Τι εκκίνηση ήταν αυτή του Μάσα? Τι ήταν αυτή? Θυμάσαι που είχε κάνει μια άλλη τέτοια κίνηση? Πέρσι στο Silverstone. Που είχε πεταχτεί πάλι τρίτος, τι είχε πεταχτεί? Όχι Silverstone. Κάπου εκεί. Εγώ αναρωτιόμουν στην αρχή άμα είναι. Εγώ στην αρχή που τους έβλεπα νόμιζα ότι είναι ο Μπότας μπροστά. Και λέω: Μπότας ήταν τρίτος, ο τρίτος είναι και τώρα. Εγώ νόμιζα μπορεί να είναι άκυρη στην αρχή, αλλά μετά το είδα από on board νομίζω του Αλόνσο και συνήθως όταν είναι άκυρη το καταλαβαίνεις ρε παιδάκι και δεν φαινόταν για άκυρη. Καλά, δεν χρειάζεται να κάνει άκυρη, έχει κάνει κι άλλο Μάσα. Θυμάσαι στο Βέλγιο πριν μερικά χρόνια πήγε και στάθηκε 5 μέτρα μπροστά από το σημείο κίνησης και δεν τον πήρε κανείς καμπάρι μέχρι 2 μέρες να τον Grand Prix. Πού το θυμήθηκες? Εντάξει, τακτικές του Μάσα. Πρέπει να έχει κάνει με Σουμάχερ αυτός και ένα φεγγάρι έτσι. Και παρόλα αυτά είδες ο Πέρεθ παρολίγο να μείνει στο γύρο σχηματισμού, στην αρχή. Είδες που τον προσπεράσανε. Ναι, δεν ξεκίνησε. Άμεσα. Πολύ καλός αγώνας όμως. Και δεν το. Δηλαδή, εντάξει, οκ. Στα 2 πρώτα Grand Prix δεν έδωσε καλή. Είχε και προβλήματα με το μονοθέσιο. Ναι. Αλλά ήταν και πίσω στα qualifying. Πάνω που σκεφτόσαν ότι έχει μια πτωτική πορεία, ρε παιδί μου, η καριέρα του. Μπαμ τώρα έκανε το βάθρο. Δεύτερο βάθρο στην ιστορία της Force India. Ναι. Και το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι τα πήρε όλα από το Hulkenberg. Πάνω που έλεγε ο Hulkenberg και πού τρέχει για Force India, αυτός έπρεπε να τρέχει για Ferrari, για τέτοια, για McLaren. Είδες. Ποιος θυμάται τώρα τις εμφανίσεις του Hulkenberg? Τι θα σου μείνει τώρα, το βάθρο του Πέρεθ? Έτσι είναι η Φόρμουλα 1. Ήταν μεγάλο αγκάθι τώρα αυτό για το Hulkenberg. Τώρα πρέπει να. Είναι μεγάλο. Και να ανέβει τώρα στο βάθρο πάλι. Αυτό ξεπραίνεται μόνο με πρωτάθλημα Hulkenberg. Θα είναι πολύ ενδιαφέρουσα η μάχη μεταξύ αυτών των δύο κατά τη διάρκεια τη σεζόν. Αν και έχουν καλό μονοθέσια τώρα στην αρχή, μην αρχίσουμε τίποτα. Να πέφτουν προς τα πίσω. Μαζέψω τους βαθμούς τώρα. Μην έχουμε τίποτα άλλο. Σε αυτόν τον αγώνα. Best of the rest. Νικήσανε το. Έκαναν Best of the rest είπαμε ότι είναι η McLaren. Best of the rest πιστεύω στις περισσότερες πίστες αυτή τη στιγμή τουλάχιστον η Red Bull. Ναι, το έχει αποδείξει ότι είναι πιο γρήγορο. Ναι. Είναι πιο γρήγορο και φαινόταν, ρε παιδί μου. Και τον καθυστερούσε στην αρχή το αγώνα ο Ράικον με το Φέτελ. Και είχε τη μεσαία ακόμα. Μπορούσαν να πολύ πιο γρήγορα. Ναι. Για. Κάτι ράδι του Αλόνσο, του Ράικον. Που είπε ηλίθιο τον αρχιμηχανικό του. Πότε? Στον αγώνα. Σε αυτόν τον αγώνα. Ναι. Του είπε, ξέρω εγώ, πες μου ναι ή όχι, ξέρω εγώ. Να πιέσω ναι ή όχι. You idiot. Και του λέει ναι, πίεσε. Ο Μάγνουσεν, για κάνω μια αξιολόγηση. Πού βρίσκεται? Τον έχουμε δει πίσω κάνει από τον δύο λάθη. Είναι πίσω από τον Μπάτον. Πίσω από τον Μπάτον και στα 2 τελευταία Grand Prix. Εντάξει, είχε προβλήματα στο προηγούμενο με το μονοθέσιο και σε αυτό είχε. Έχει 2 καταλήψεις. Ναι. Εννοώ στον αγώνα πριν να καταλήψει, όχι ότι. Κάνει λαθάκια. Ναι, αυτό το που έκανε με τον Ράικονεν ήταν λάθος. Και τις 2 φορές, Τώρα δεν θυμάμαι τη Μαλαισία. Δεν έχω στην πρώτη στροφή που ακούμπησε και τους καστολάτσικο του Ράικονεν. Την αεροτομή. Στο δεύτερο γύρο. Okay. Ναι, μπράβο, ναι. Ξέρεις τι, εκεί ήταν λιγότερο λάθος από ότι ήταν στον Μπαχρέιν. Τσίμα, ναι. Εδώ πέρα έχασε φρένα. Βασικά καβάλισε κέρμπ και πήγε. Ήταν έτσι η στροφή, ξέρω εγώ. Καβάλισε κέρμπ και το χτύπησε. Ήταν εκτός πίστα σου εκεί πέρα. Είχε χάσει φρένα. Είχε υπολογίσει λάθος.
Ποιος είναι πιο γρήγορος τώρα εκεί, τους δύο? Στους τελευταίους 2 αγώνες εγώ τον Button έχω δει πιο γρήγορο. Έκανε καλό αγώνα ο Button, Ναι. Και έκανε και προσπεράσματα πολλά. Ναι, έκανε Πολύ καλό καλός αγώνα αγώνας. και απλά άρχισαν τα προβλήματα στα κατεβάσματα πάλι με τον συμπλέκτη της McLaren. Έχασε τις θέσεις που κέρδισε ουσιαστικά, προσπάθησε να τερματίσει, δεν τα κατάφερε. Και γι' αυτό έλεγε ότι πίεσε στους τελευταίους γύρους και ήταν καλό το pace του στους τελευταίους γύρους που... Αλλά Έχανε θέση εγώ τώρα βλέπα. μετά που έχασε τις θέσεις υποτίθεται ότι πίεσε για 2 τελευταίους πριν να εγκαταλείψει, αλλά γι' αυτό έλεγε ότι είναι η ταχύτερη ομάδα. Αλλά πρέπει να το αποδείξει στην πίστα εμπράκτος. Το είσαι η ταχύτερη ομάδα. Και άμα δεν τερματίζουν και τα 2 μονοθέσιά σου. Δηλαδή η McLaren, ας πούμε, έχει την πιο πτωτική πορεία από όλους σε αυτά τα 3 Grand Prix. Ξεκίνησε με διπλό βάθρο. Και άρχισε μετά εγκαταλείψεις. 6η θέση του Button νομίζω στη Μαλαισία και τώρα 2 εγκαταλείψεις. Πιο κάτω δεν πάει, οπότε μόνο προς τα πάνω μπορεί να πάει στο επόμενο Grand Prix. Η Williams ήταν απογοητευτική, όπως θα είχε προβλέψει ο Δημήτρης. Είχαν προβλήματα με τη φθορά ελαστικών και αναγκαστικά να κάνουν 3 pit stop. Ουσιαστικά, όπως είδαμε και από τα αποτελέσματα, ο πρώτος που είχε στρατηγική 3 pit stop ήταν... εγώ βλέπω το qualifying. Ήταν στην 7η θέση ο Μάσα. Οι 6 πρώτοι είχαν στρατηγική 2 pit stop. Προφανώς ήταν οι καλύτεροι για αυτό τον αγώνα. Και οι Red Bull κατάφεραν να επιτεθούν στο τέλος επειδή είχαν τη μαλακή γόμα. Αν και είχαν πολλούς γύρους στη μαλακή γόμα στο τέλος οι Red Bull. Πηγαίνανε μέχρι το τέλος, όχι και πάρα πολλούς. Βγήκανε κάποια στιγμή στον ασύρματο και του είπαν στο τέλος θα δεχτείς επίθεση. Οπότε κάπως τους βόλεψε το safety car. Τους βόλεψε σίγουρα το safety car. Τους βόλεψε σίγουρα. Της Williams δεν βόλεψε. Ναι. Πώς τους βλέπεις εκεί Bottas και Massa? Μία ένας μπροστά, μία ο άλλος. Ναι, αλλά ο Μάσα στο... πρωτοπαλίκαρος ο Bottas. Ο Μάσα όμως σχεδόν πάντα στο τέλος καταφέρει να είναι μπροστά. Ναι. Με κάποιο τρόπο. Δηλαδή και σε αυτόν τον αγώνα ο Μάσα ήταν καλύτερος. Ναι, γιατί ξεκίνησε ο Μάσα και πετάχτηκε μπροστά από τον Bottas, μετά ο Bottas βρέθηκε μπροστά από τον Μάσα. Εντάξει, αυτό έγινε λόγω των pit stop. Δηλαδή ναι. Είχε συντηρούσε καλύτερα τα ελαστικά του ο Μάσα από τον Bottas, ας πούμε. Άκουσες και το μήνυμα, ναι. Τρώει τα πίσω ελαστικά του. Ναι, ο Μάσα ήταν καλύτερος από τον Bottas σε αυτό το Grand Prix. Και στο προηγούμενο έβλεπα τον Bottas πιο γρήγορο. Αυτό. Α δούμε. Είμαστε ακόμα 3ο Grand Prix, έτσι. Μπορούμε να βγάζουμε συμπεράσματα. Και ο Μάσα είναι και σε καινούργια ομάδα, ας πούμε, π.χ. Έχει να κάνει και με την προσαρμογή του. Αλλά... έχει μια εμπειρία τώρα, πόσα, 12 χρόνια. Ναι ρε εσύ, ακριβώς, αλλά από το 2006 είναι στη Ferrari. Έχει να κάνει και αυτό. Αλλά δεν πήγε ξαφνικά σε μια ομάδα πρωταγωνιστή, οπότε θα φανεί. Έχει καλό μονοθέσιο η ομάδα, οπότε δεν πρωταγωνιστεί. Όχι, το συγκρίνεις με τον teammate του αυτή τη στιγμή. Εντάξει, ο οποίος που τον κατατάσσει εσύ τον teammate. Ποιος είναι καλύτερος, ο Μάγνουσον ή ο Bottas? Αυτό ήταν πολύ... Με αυτή την ερώτηση θα έκανα κι εγώ. Δεν νομίζω ότι μπορώ να κρίνω μετά από 3 Grand Prix το Magnussen. Και πιστεύω ότι θα οριμάσει κιόλας. Δηλαδή είναι πολύ νωρίς. Μην καΐρεσαι όπως καίγε και ο Πέρεθ. Και πέρσι πήγε και ο Πέρεθ. Είναι και το κλίμα με το οποίο τον αντιμετωπίζουν στην ομάδα, κατά την άποψή μου. Νομίζω ότι ο Πέρεθ... Τον αντιμετωπίζουν διαφορετικά τον Πέρεθ. Ναι. Δεν είναι που λένε του Ντένις ο Πέρεθ. Κατάλαβες. Τον άλλον τον έχει φέρει από... έχει ασυλία δηλαδή τώρα από Μάγνουσεν. Ναι, ασυλία. Έχει προστασία. Είναι ο νέος Χάμιλτον της McLaren, ας πούμε. Ναι, εσύ το βλέπεις να είναι ο νέος Χάμιλτον ή είναι κάτι το ενδιάμεσο το οποίο το υποστηρίζουμε. Κοίταξε, δεν θα σύγκρινα, το έλεγα και πριν τη σεζόν, δεν θα σύγκρινα το Μάγνουσεν με το Χάμιλτον, γιατί πιστεύω ότι ο Χάμιλτον ήταν πολύ καλύτερα προετοιμασμένος όταν ήρθε πρώτον. Θα μου πει συγκρινόταν με τον Αλόνσο. Ναι μεν, αλλά ήταν η πρώτη σεζόν του Αλόνσο με τα Bridgestone ελαστικά και είχε μεγάλη σημασία αυτό.
Σίγουρα είχε μεγάλη σημασία. Το συγκρίνω με τον Αλόνσο, αλλά άμα πάρεις και τα δεδομένα που έχουμε αυτή τη στιγμή, θα πεις ότι μάλλον δεν ήταν τα ελαστικά. Δηλαδή, όντως ήταν καλύτερος qualifier ο Χάμιλτον από τον Αλόνσο. Qualifier, ναι, και στους αγώνες δεν περίμενα να είναι τόσο καλός. Άκουσες τι δήλωσε ο Αλόνσο. Δεν νομίζω δηλαδή και με Μισελέν, άμα τρέχανε εκείνη τη σεζόν, εγώ διαφωνώ σε αυτό. Ο Αλόνσο να ήταν ταχύτερος. Εγώ πιστεύω ότι άμα τρέχανε με Μισελέν εκείνη τη σεζόν, δεν νομίζω ότι ο Χάμιλτον θα τον είχε πλησιάσει τόσο γρήγορα. Θα είχε κάνει αυτό το μπαμ ξεκίνημα στη σεζόν. Γιατί ήταν τελείως διαφορετικά ελαστικά. Άμα. Και ο άλλος είχε πάρει 2 πρωταθλήματα με αυτά τα ελαστικά. Δηλαδή στα Μισελέν τουλάχιστον ήταν μάστορας ο Αλόνσο, κατά την άποψή μου. Έλα ρε εσύ τώρα, εντάξει, αλλά να σου πω κάτι, ήταν άλλα τα δεδομένα. Δηλαδή όταν πήρε το ένα πρωτάθλημα ο Αλόνσο, δεν κάνανε νομίζω pit stop, ήταν μια σεζόν. Που δεν κάνανε pit stop να αλλάξει ελαστικό, ήταν μια γόμα. Το 2005. Ναι, εντάξει. Τελείως διαφορετικά δεδομένα. Δηλαδή το Μισελέν του 2005 με το Μισελέν του 2007 ήταν τελείως διαφορετικό ελαστικό. Δεν ήταν η ίδια διαχείριση. Τι άλλο, εντάξει, τώρα οι απαιτήσεις. Ωραία, να πούμε για αυτό που λέγαμε όμως, για Μάγνουσεν και Μπότας. Ναι, για τον Μάγνουσεν λέω, οι απαιτήσεις τώρα που υπάρχουν από τον Μάγνουσεν ποιες είναι? Να κερδίζει δηλαδή τον μπατόν. Αυτό ισχυρίζεσαι εσύ από την αρχή της σεζόν. Δεν ξέρω αν είναι αυτή. Εγώ το θεωρώ πολύ μεγάλη προσδοκία το να κερδίζει τον μπάτον στην πρώτη του σεζόν 21 χρονών. Εδώ κέρδιζε ο άλλος τον Αλόνσο στην πρώτη σεζόν. Και δεν λέω, ασχέτως το αν είχε μονοθέσιο που πρωταγωνιστούσαν και διεκδικούσαν νίκες. Ο Αλόνσο τον κέρδιζε πολλές φορές. Εντάξει, Ναι. Αλλά με καλύτερη προετοιμασία είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή εγώ τον Μάγνουσεν θα τον δω στο δεύτερο μισό του σεζόν. Ναι, οκ. Πόσο πραγματικά πιστεύω ότι αξίζει. Γιατί τώρα είναι ακόμα ψάχνει τα πατήματά του, κατά την άποψή μου. Ναι, αλλά ξέρεις τι, από μόνος του ανέβασε τον πύχη, ρε παιδί μου. Όταν τερματίζεις δεύτερο στο βάθρο ή τρίτο στην Αυστραλία. Καλύτερα να τερματίσει 8ος. Όχι, αλλά ξέρεις τι, τώρα τον είδαμε στην Αυστραλία και. Αυτό έχει να κάνει και με το μονοθέσιο όμως. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά τώρα τον βλέπεις στο βάθρο και ξαφνικά σταδιακά πέφτει, κάνει και λάθη. Ξέρεις, λες, τον είχα για καλύτερο. Ενώ εντάξει, ακόμα όπως λέει μπορεί να μαθαίνει. Τέλος πάντων. Ο Κβιάτ εμένα μου έχει αφήσει καλή εντύπωση. Βέβαια είναι ένας παράγοντας που δεν είχα σκεφτεί πριν. Δηλαδή σε σχέση με τον Βερνιέ, στους 3 πρώτους αγώνες συνέχεια μπροστά. Βέβαια στον τελευταίο αγώνα είχε εμβόλυσε ο Μαλντονάντο το Βερνιέ και δεν είδαμε. Στη Μαλαισία μπροστά του την τερμάτισε ο Βέρν. Ή όχι? Πόσο θυμάμαι, όχι. Νομίζω ότι το μόνο βαθμό που πήρε η Τόρο Ρώσο στη Μαλαισία. Ναι. Τότε στην Μελβούρνη τερμάτισε μπροστά του. Ναι, μπορεί να τερμάτισε μπροστά του. Ναι, στη Μελβούρνη τερμάτισε μπροστά του. Okay. Αλλά. Τι σου αρέσει στο Κβιάτ? Μ' αρέσει ότι είναι πάντα εκεί, κάπου εκεί. Δηλαδή και στην αρχή του αγώνα πάλευε με Ferrari, ξέρω εγώ. Βέβαια, ένα πράγμα που δεν έχω. Ξεφτελεί σήμερα τη Ferrari. Ο Κβιάτ με τώρα πάλευε με Ferrari. Ένα πράγμα που δεν είχα σκεφτεί είναι ότι ο Κβιάτ είναι τσιλιβήθρας. Είναι πολύ ελαφρύς. Και μπορεί εκεί να του ρίχνει τα πρέκια. Είναι ψηλός όμως, δεν είναι μόνο αδυνατός, είναι και ψηλός. Δεν είναι κανένας. Και άλλος είναι ψηλός. Και ο Βερνιέ είναι ψηλός. Εντάξει. Ο Βερνιέ πήγε στο νοσοκομείο. Τι γίνεται? Ναι. Αυτός ήταν στη Μαλαισία που πήγε στο νοσοκομείο. Εγώ τώρα το άκουσα πρώτη φορά αυτό το Κυριακό. Ότι κάποιος είχε πάει στη Μαλαισία, το είχε πει ο Μπράντλ στη Μαλαισία. Ότι κάποιος είχε πάει στο νοσοκομείο, το είχε πει στη Μαλαισία ο Μπράντλ. Όχι πριν. Νομίζω στο ενδιάμεσο είπα. Όχι. Πάει, το θυμάμαι σε δοκιμές πρέπει να ήταν. Στα qualifying νομίζω ότι το είπε. Ή στον αγώνα. Δεν θυμάμαι ένα από τα δύο, αλλά. Απλά δεν είχε πει όνομα. Ναι, της κακής διατροφής. Αφυδάτωση. Ελάχιστη διατροφή για να μην υπάρχει μάζα μυϊκή και να είναι όσο το δυνατόν ελαφρύτερη οδηγή, και πλέον έχουν φτάσει σε επικίνδυνα σημεία που αν αφυδατωθεί ένας οδηγός ενώ το μονοθέσιο κινείται με 300 χιλιόμετρα και χάσει στιγμιαία τις αισθήσεις του, μπορεί να γίνει ένα πολύ άσχημο ατύχημα, και αυτό είναι. Λες να αφυδατώθηκε ο Μαλντονάντο? Είναι πολύ extreme όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, βλέπω ρε παιδί μου και λέει ο ένας είναι 200 γραμμάρια διαφορά από τον άλλον. Που λέει ο Χάμιλτον, ξέρω εγώ, σχέση με τον Ρόσμπεργκ. Βγαίνει ο Σούτιλ και λέει θα τρέξω χωρίς μπουκάλι νερού
στον αγώνα, γιατί είναι, ξέρω εγώ, έξτρα βάρος. Είναι μισό κιλό το μπουκάλι και συνήθως έχει 1 κιλό νερό μέσα. Και λες τώρα όλο αυτό το πράγμα τι είναι, ρε παιδί μου, τώρα? Είναι ότι η προσέγγιση των ομάδων έχει πολύ να κάνει με αυτό. Ότι εντάξει, 1,5 κιλό πόσο μεγάλη διαφορά θα κάνει. Εντάξει, ξέρω εγώ, όταν ο κινητήρας σου είναι υπερβάρος, τώρα το 1,5 κιλό που ζητάς από τον οδηγό να χάσει. Ακριβώς. Δεν θα έπρεπε να υπάρχουν τέτοιες απαιτήσεις από τους οδηγούς. Και υπήρξε και μια πρόταση πριν την έναρξη σεζόν να έχουν πανομοιότυπο βάρος το κάθισμα και ο οδηγός, να είναι πανομοιότυπο για όλους το βάρος τους. Ίσως να με έρμα. Να αυξήσουν το βάρος δηλαδή του καθίσματος. Ίσως δηλαδή, ας πούμε, ο Μάσα που είναι από τους πιο ελαφριούς οδηγούς να βάζανε έρμα στο κάθισμα, έτσι ώστε να είναι το ίδιο με όλων των οδηγών. Ξέρω εγώ, να βάζανε ένα όριο, ξέρω, 85 κιλά, λέω εγώ τώρα, οδηγός και κάθισμα, και να συμπληρώνανε με έρμα. Κάτι που απορρίφθηκε. Από ό,τι κατάλαβα, μεταξύ των οδηγών συζητήθηκε και απορρίφθηκε αυτό. Και δήλωσε κιόλας και ο Μάσα ότι. Και αντίθετη ήταν οι οδηγοί οι οποίοι είναι. Ο Σούτιλ που είναι ψηλός και. Ενώ οι ελαφροί οδηγοί θα ήταν αντίθετοι με αυτό. Ναι, ακριβώς. Ο Μάσα που είναι ελαφρύς λέει γιατί να χαραμίσω. Να παραδώσω εγώ το πλεονέκτημα αυτό που έχω. Αλλά προφανώς εξαρτάται και από το μονοθέσιο που έχει ο καθένας. Ας πούμε, η Ζάουμπερ είναι υπέρβαρη, το γνωρίζουμε, το έχουν δηλώσει. Οπότε προσπαθούν να εξοικονομήσουν βάρος από παντού. Οι Force India δεν έχουν πρόβλημα, βάζουν και έρμα από ό,τι δήλωσε ο Χούλκεμπεργκ και δήλωσε ότι δεν έχω πρόβλημα με το βάρος μου, δεν έχει προκύψει κάτι. Ο Χούλκεμπεργκ δήλωσε ότι έχει διαφορά κάπου 6-7 κιλά με σχέση με τον Μπέρετ. Οπότε. Ναι. Είναι αυτό, λέει, πόσα. Ο Σούτιλ έχει 14 με τον Γκουτιέρες. Ναι, εντάξει. Ο Γκουτιέρες όμως δεν είναι οδηγός Φόρμουλα 1. Πάλι. Ναι, είσαι καλύτερος, αγόρι μου. Είσαι καλύτερος. Σε αυτό που κάνω είμαι καλύτερος από ότι είναι ο Γκουτιέρες αυτό που κάνει. Απλώς λέω ότι το ανέφερε ο Χούλκεμπεργκ ότι έχω διαφορά 6-7 κιλά και αυτό είναι πόσα δέκατα. Μετράνε στην πίστα. Ναι. 10 κιλά είναι, μπορεί να είναι και 3,5 δέκατα. Π.χ. Αλλά θα αλλάξουμε, για παράδειγμα, ναι, ρε παιδί μου. Κάνουμε έτσι την νέα φόρμουλα, αλλά η λύση σε αυτό το θέμα δεν είναι να αλλάξει φόρμουλα, είναι ότι να προσθέσουμε μέρος στα καθίσματα και λοιπά. Λες να την παρατήσουμε τη Φόρμουλα 1? Πλέον εγώ, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, ακόμα και για αυτό το safety car, δηλαδή ενώ έπρεπε να βγει, ήμουνα της φάσης, ρε παιδί μου, το κάναμε το πλέον το safety car. Δεν το μπορώ. Είναι, δηλαδή, τεχνητό το ένα, τεχνητό το άλλο, τεχνητό και το άλλο, βγαίνει και το safety car. Μηδενίζω τις διαφορές. Τεχνητό και αυτό. Παλιά όταν έβγαινε safety car δεν κάναμε έτσι. Όντως. Εγώ προσπαθώ να καταλάβω πώς κάναμε έτσι αυτή την εκπομπή μετά από τέτοιο αγώνα. Να κράσουμε σε όλη την εκπομπή. Ναι, γιατί εσένα μπορεί να λες, ξέρω εγώ, τι ωραίος αγώνας. Μα ήταν. Αλλά κοίτα. Ήτανε μέχρι το 19ο γύρο Φαμπρίτσιο. Όπως είπαμε, μέχρι να μπει να κάνει το pit stop ο Χάμιλτον. Να σου πω κάτι. Και όλα πάλι καλός αγώνας θα ήταν. Και ας μην υπήρχε η μάχη. Δεν θα ήταν τόσο καλός αγώνας. Αλλά θα ήταν καλός αγώνας και ας μην υπήρχε μάχη για την πρώτη θέση. Πίσω ήταν όλα ρευστά, ρε. Πριν βγει το safety car, πώς είχε διαμορφωθεί η κατάσταση? Πώς ήταν δηλαδή από τον τρίτο και μετά, πώς ήταν η κατάσταση? Εντάξει, υπήρχε μία μάχη, τα Mercedes, τα Force India με τις Williams. Με τις Williams, ναι. Μετά από εκεί, ο Φέτελ κάπου στη μέση, πιο πίσω λίγο ο Ρικιάρντο. Δηλαδή, και βγαίνει το safety car στο τέλος και σου είπα τεχνητό το safety car και μετά τεχνητό, το οποίο απορρέει λόγω της στρατηγικής στα ελαστικά που αναγκάζονται μερικοί οδηγοί να κάνουν pit stop για να βάλουν την έξτρα γόμα που δεν έχουν χρησιμοποιήσει. Δηλαδή έτσι τώρα βγαίνουμε και λέμε πω εκπληκτικός αγώνας, εκπληκτικός. Στον επόμενο αγώνα όμως, άμα είναι βαρετός, για παράδειγμα, θα λέμε και πως είναι έτσι η φόρμουλα και δεν μπορούμε να την καταλάβουμε, οπότε πρέπει να επέμβει τεχνητά κάπως και να στο κάνει αγώνα, ρε παιδί μου.
Έβλεπα παλιά jump cars πριν 10-12 χρόνια και άκου εκεί μαγιά που έβλεπα με το safety car. Έφευγε για παράδειγμα μπροστά ο Χάμιλτον. Έψανε διαφορά μισό λεπτό. Και γίνεται κάτι και πρέπει να βγάλουμε safety car. Έλα εδώ. Ένα safety car θα πιάσει το Χάμιλτον και ένα safety car θα πιάσει όλους τους υπόλοιπους. Ναι, το θυμάμαι αυτό. Ναι. Τώρα πλέον αυτό είναι show, ρε παιδί μου. Δηλαδή, κάτσε. Πώς γίνεται, δηλαδή, μπορεί για παράδειγμα να βγάζει κανονισμό έκλειστον λόγω του θεάματος και να παραδέχεται ότι μπορεί να μην είναι δίκαιο να απονέμονται διπλή βαθμοί στον τελευταίο αγώνα, αλλά για το θέμα πρέπει να γίνει και δεν μπορεί να πιάσει για παράδειγμα τον πρώην υπάλληλό του εκεί, τον Τζάρλι Γουάτιν, και να του πει: κοίτα, ό,τι και αν γίνει, βγάλει ένα safety car έξω, γιατί. Και πάλι με το safety car. Το safety car μετά από 2 γύρους μπορούσε να έχει φύγει και περιμέναμε ακριβώς 3 γύρους για 2 οδηγούς να συμπληρώσουν ένα έξτρα γύρο. 3 γύρους. Αντί να τους πούνε, κάντε λίγο δεξιά να σας περάσουν οι υπόλοιποι. 2 είστε, τελευταίοι θα είστε, τελευταίοι θα πέσετε. Περίμενες 3 γύρους. Πλέον αυτό δεν το. Και δεν είναι η πρώτη φορά που το βλέπουμε. Δεν το έχει συγχαθεί, ρε παιδί μου. Το ήξερα ότι θα το έκραζε αυτό, το έβλεπα και. Με σχέδικες καθόλου, Αλλά πλέον είναι. Και μετά άκουγα όλοι επικός αγώνας. Και λέω εντάξει, ρε παιδί μου τώρα. Δεν είναι αυτός επικός αγώνας. Τι θα γίνει στην Κίνα? Τον έριξα τώρα, είχε όντως. Νόμιζες ότι ήταν επικός αγώνας. Μα ακόμα το πιστεύω. Το μεγαλύτερο ψέμα είναι ότι νομίζεις ότι η McLaren άφησε τους οδηγούς να μονομαχήσουν. Αυτό είναι το μεγαλύτερο ψέμα. McLaren. Η Mercedes άφησε τους οδηγούς να μονομαχήσουν. Αυτό είναι το μεγαλύτερο. Δεν τους άφησε, αλλά τελικά έγινε. Έγινε ενώ δεν το ήθελε. Ναι, αλλά έγινε. Και αυτό έχει σημασία. Είδες ωραία μάχη για την πρώτη θέση? Είδες ωραία μάχη. Εγώ την είδα, εσύ την είδες? Ναι. Σου άρεσε? Είναι πολύ ωραία μάχη, ρε παιδί μου. Αλλά είδες κιόλας. Καλά, προφανώς και είχε ανάγκη η Φόρμουλα 1 έτσι να ανεβάσει. Ο Ρόσμπεργκ μάλλον πολύ φιλαράκια είναι με το Χάμιλτον τώρα εκεί. Καλά, φιλαράκια δεν είναι. Απλά όντως ίσως είναι soft ο Ρόσμπεργκ για πρωτάθλημα. Αλλά όντως αυτό που λες, ότι προφανώς με τις 2 φόλες που είχε ξεκινήσει και όλο αυτό το δεν έχουμε θόρυβο, δεν έχουμε προσπεράσματα, 2 αγώνες και ξέρουμε ποιος θα είναι ο νικητής. Ναι, μπράβο. Και αυτό που έχει συμβεί τώρα δεν μας αρέσει. Και οι συνθήκες που δημιουργούνται μέχρι τον Μπαχρέιν είναι, ξέρεις του, ότι αρνητικές. Οπότε μπας και γίνει μια αλλαγή, να το πάρουν χαμπάρι, να το αλλάξουν. Ξαφνικά λένε επικός αγώνας και τι ωραία που έγινε η Φόρμουλα 1. Όλα εκεί που ήταν. Ναι, και αυτό όμως πώς έχει προέλθει? Τεχνητά πάλι. Με τους τεχνητούς κανονισμούς. Πλέον όταν έχεις μπει σε ένα λαβύρινθο τεχνητών πραγμάτων, γιατί άμα θεωρείς και το ωραία, υποχρεωτικό pit stop, τεχνητό, DRS, τεχνητό, fuel flow, δεν έχει σημασία. Όριο καυσίμων, τεχνητά. Τι δεν έχει σημασία το DRS? Πώς δεν έχει σημασία? Αυτή τη στιγμή δεν έχει. Δηλαδή περισσότερο είναι τεχνητό το safety car και το ότι βρεθήκανε μονοθέσια με διαφορετικές γόμες ανάμεσα το ένα από το άλλο. Εμένα μου αρέσει να έχει 2 διαφορετικές γόμες και να γίνεται αυτό το μπέρδεμα. Και δεν είναι τεχνητό. Από την άποψη ότι, κοίταξε, να έχεις 2 γόμες, αλλά να μην είσαι υποχρεωμένος να τις χρησιμοποιήσεις και τις 2, ρε παιδί μου. Δεν πρόκειται. Γιατί ο μοναδικός από εκεί πέρα δεν πρόκειται να τις χρησιμοποιήσουν. Όχι, δεν είναι μόνο. Μπορεί να τους κάνουν να το χρησιμοποιήσουν επειδή δεν έχουν άλλη γόμα. Πρέπει να κάνουν 3 pit stop. Δεν έχουν άλλη μαλακή γόμα, θα βάλουν τη σκληρή. Κάπως έτσι. Απλώς τώρα δημιουργήθηκαν τέτοιες συνθήκες που λέμε εντάξει, τίποτα, μια χαρά είναι η φόρμουλα. Κινητήρες, μια χαρά. Κοίταξε, το αν είναι μια χαρά ή όχι, δεν νομίζω ότι μπορούμε να το κρίνουμε από 3 αγώνες. Ναι, ξαφνικά από τον ένα αγώνα όμως μέχρι τον άλλον δεν θα αλλάξουν και πολλά πράγματα. Δηλαδή μου λες εσύ ότι μπορούν να φτάσουμε σε ένα επίπεδο να χρησιμοποιούν τα 100 κιλά καυσίμου να είναι αρκετά, αλλά αυτό δεν θα γίνει ούτε σε 1 μήνα ούτε σε 2. Δεν πρόκειται να γίνει φέτος. Κοίταξε, ανάλογα και τις πίστες,
σε πολλές πίστες δεν θα γίνει θέμα η κατανάλωση καυσίμου φέτος. Δεν είναι μόνο η κατανάλωση καυσίμου. Είναι αυτό που πρέπει να καταλάβει ο άλλος το fuel flow. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν μου φτάνουν τα καύσιμα, είναι ότι πρέπει να τα χρησιμοποιώ και με έναν τρόπο χ. Ναι. Δηλαδή, εσύ θυμόσουν αν υπήρχε κανονισμός fuel flow rating και τέτοια πριν γίνει το σκηνικό με τον Ρικιάρντο. Ναι. Ακούω και εγώ δεν το θυμάμαι αυτό. Εγώ ήξερα ότι είχαν 100 κιλά. Όχι, το ήξερα. Μετά το έμαθα. Εσύ το ήξερες, εντάξει, το ήξερες. Εντάξει, έπρεπε να κάτσω να τα διαβάσω αυτές τις βλακίες. Γι' αυτό τα ξέρω. Περισσότερος κόσμος νομίζω ότι Ναι. θα είχε ασχοληθεί. Εγώ είχα ασχοληθεί, ας πούμε, γιατί λόγω του fuel flow ήξερα ότι δεν πρόκειται να φτάνουν 15.000 στροφές. Ναι, εντάξει, αυτό το βλέπαμε. Αλλά βλέπαμε ότι για παράδειγμα ότι μπορούν να πιέσουν στην αρχή να φτάσουν 15 κατευθείαν. Εντάξει, είναι ακόμα πρώιμο το στάδιο. Όχι, λόγω του fuel flow δεν θα φτάνανε ποτέ 15. Τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Ποιος θα κερδίσει την Κίνα? Πριν την Κίνα έχουμε ένα δικαστήριο. Μια έφεση. Το είχα ξεχάσει αυτό. Ναι. Εδώ έχουμε δοκιμές ρε τώρα. Για πες, ποιος θα νικήσει στην έφεση? Ο Ρικιάρντο θα πάρει πίσω τους βαθμούς. Άμα ήταν ο Φέτελ δεν θα τους έπαιρνε πίσω τους βαθμούς. Στην Κίνα βλέπεις πάλι εκεί τίποτα ταχύτητες τελικές, αν τους περάσεις αυτούς, τους παλαβούς, Καλά, αυτού τι δεν πρόκειται. Ποιος θα τους αγγίξει, ρε? Και στην Κίνα εννοώ θα είναι η ίδια εικόνα. Όχι, έχει μερικές γρήγορες παρατεταμένες. Αλλά τι τα θες, άμα δεν μπορείς να προσφεράσεις? Άμα έχει 1, πόσα χιλιόμετρα ευθεία εκεί κάτω, να πούμε, δεν πρόκειται να τους πλησιάσουν καν. Εντάξει, στις δοκιμές τώρα στο Μπαχρέιν, προφανώς ο Ρόσμπεργκ είναι επικεφαλής. Καλά, οι χρόνοι δεν έχουν αλλάξει και πολύ. Έχει κάνει και τους περισσότερους γύρους. 100 μέχρι στιγμής. Οι πρώτοι 4 έχουν κινητήρα ένα Mercedes. Μάλιστα. Τέλος πάντων, κάνουν διπλάσιους γύρους σχεδόν από τους υπόλοιπους οι Mercedes. Από τους περισσότερους τουλάχιστον. Σε άλλα θέματα. Δύο ομάδες του χρόνου. Ναι, Gene Haas και Colin Coles, ο οποίος έχει υποστηρίξει από... Σίγουρα δεν είναι ο Zoran Stefanovic. Δεν ξέρω τι γίνεται με αυτό, γιατί τώρα είπαν ότι μάλλον και ο κανονισμός με το budget cap 150 εκατομμύρια δεν θα ισχύει για το χρόνο. Δεν θα ισχύει για το χρόνο, γιατί ήταν όλες οι ομάδες εναντίον. Αυτοί οι οποίοι υπέγραψαν με τον Eccleston, με τι προϋποθέσεις υπέγραψαν? Ότι θα έχουμε budget cap 150 εκατομμύρια? Όχι. Τους είπε ο Eccleston θα έχουμε budget 150 εκατομμύρια, αλλά... Ποιους εννοείς? Gene Haas και... Δεν έχουν υπογράψει με τον Eccleston ακόμα. Έχουν συμφωνήσει, για παράδειγμα, που λένε. Δεν έχουν υπογράψει με τον Eccleston ακόμα. Εντάξει, έχουν πει ότι έχουν συμφωνήσει. Ο Haas δηλαδή τουλάχιστον προβάλλεται σαν σίγουρη. Και άκουσες τι δήλωσε ο Eccleston? Ότι λέει ότι θα χρειαστεί για 4 σεζόν 1 δις. Τα έχει, δεν ξέρω αν θα τα ξοδέψει. Εντάξει, είναι άλλο αυτό και άλλο τώρα με τον κανονισμό του. Οι άλλοι μπορούν να λέγανε εντάξει, κοίτα, μπαίνουμε στη Φόρμουλα 1, στην αρχή μπορούμε να ξοδέψουμε, αλλά υπάρχει ένα όριο. Τώρα βγαίνει ο Todd και λέει οι ομάδες δεν το δέχτηκαν αυτό. Και δεν μπορώ να το επιβάλλω. Οι 6 που συμμετέχουν τουλάχιστον και έχουν ψήφο στο Strategy Group. Ακριβώς. Σιγά μην πήγαινε μπρος αυτό. Sorry κιόλας. Καλά, ναι, σίγουρο, ναι, αυτό δεν θα γινόταν με τίποτα. Και... Ντιμοτετζέμολο... Ότι μίλησε... Ναι, πριβέ με τον Αλόνσο. Αχα. Κοινή συνενέση. Το διαζύγιο. Και πού θα πάει, ρε? Στη Μακλάρεν. Και ο Ντένις πού θα πάει? Είναι διακάης πόδος του Ντένις. Ναι, να ξαναφέρει τον Αλόνσο στη Μακλάρεν. Προτιμάει να έχει τον Στόφελ. Δεν ξέρω, εγώ είδα κάτι tweet εκεί που έλεγες κάτι για χορηγούς, κάτι Movistar τώρα λέει θα πάει στη... Δεν έλεγα για Movistar. Ναι, κάποιος τα ανέφερε. Υπάρχει φήμη για τη Movistar, την οποία την ακούω λίγο περίεργη. Και υποτίθεται ότι έκανε επαφές με κάτι εκεί πέρα εταιρείες ο Ντένις. Εμένουν αυτές οι φήμες γιατί υπήρχαν πριν την έναρξη της σεζόν, αλλά ακόμα δεν έχουμε δει κάποια συμφωνία. Εγώ βλέπω πολύ δύσκολο να συνυπάρξουν Ντένις και Αλόνσο στην ίδια ομάδα, στη McLaren ξανά.
Και εγώ βλέπω δύσκολο να συνυπάρχει ο Αλόνσο με το Μοντζέμολο για ακόμη μια σεζόν στη Ferrari. Τουλάχιστον από αυτά που μου δείχνει ο Αλόνσο. Ωραία, φεύγει από τη Ferrari ο Αλόνσο. Θα πάει στη McLaren. Εσύ το πιστεύεις ότι θα πάει? Δεν ξέρω, εγώ έλεγα ότι για κανένα λόγο θα πάει. Αποκλείεται δηλαδή. Μα σταματήσουμε να βλέπουμε Φόρμουλα 1. Δηλαδή τόσο σίγουροι ήμασταν που βάζαμε στοίχημα για παράδειγμα. Πλάκα. Αλλά εσύ τον βλέπεις να μένει στη Ferrari πρώτον? Δύσκολο. Έχει βαρύνει το κλίμα πάρα πολύ. Και τώρα να μάχονται δηλαδή Αλόνσο και Ράικονεν για την 1η θέση και τη 10η θέση. Μα δεν ήταν αυτό, εντάξει. Δεν δώσανε μάχη για την 1η θέση. Να βλέπεις πανηγυρίζει στο τέλος, σηκώνει το χέρι. Και να λέει και μια χαρά τα πήγαμε, κάνανε καλή δουλειά. Και πες ότι φεύγει, τι κάνει? Ακριβώς. Πού πάει? Η McLaren είναι η μόνη του λύση. Και τη McLaren έχει περάσει χρόνια να την κράζει. Δείτε όλους τους οδηγούς που φεύγουν. Εντάξει, ναι. Δεν έλεγε και ψέματα. Ναι. Απλώς λέμε αν θα φύγει, αν υπάρχει όντως κάποια άλλη. Ξέρεις τι γίνεται? Κοίτα, να σου πω, άμα κάνει και κουμάντο λίγο εκεί μέσα στη McLaren, η Σαταντέρ και χορηγή και αυτά. Πόσο θα αφήσει? Ίσως του παρέχουν μια προστασία, ρε παιδί μου. Κοίταξε, έχει αφήσει στο παρελθόν ο Ντένις να κάνουν κουμάντο στην ομάδα εταιρείες. Ας πούμε, το 1995 η McLaren πήρε το Mansell επειδή το θέλει η Philip Morris. Το θυμηθήκαμε πάλι αυτό, Δεν γίνεται να το ξεχάσω αυτό. Λοιπόν, Φέτελ. δεν νομίζω ότι θα αφήσει ο Ντένις άλλους να κάνουν κουμάντο στο τσιφιλίκι του. Ναι, αλλά άκουγα ότι και ο Μπάτον είναι η τελευταία του σεζόν. Κάτι τέτοιο, γιατί μάλλον δεν θα τον ανανεώσουμε. Έχει χρόνο για ένα συμβόλαιο ο Μπάτον φέτος. Το ok. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα έρθει ο Αλόνσο. Όχι, αλλά και τι θα κάνει η McLaren για παράδειγμα? Στόφελ Βαντόρν. Φαντούρ. Εντάξει, δεν είναι λογική αυτή τώρα. Εντάξει, άμα θες να φέρεις τον Βαντούρν, σαν να μου λες ότι κοίτα, δεν έχω μεγάλες απαιτήσεις για τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή δεν γίνεται να διεκδικήσεις πρωτάθλημα με Ρούκι τον Βαντούρν και ένα χρόνο το Μάγνουσεν. Κοίταξε, πρώτη σεζόν της Honda δεν νομίζω ότι θα διεκδικήσει πρωτάθλημα. Εντάξει, ρε παιδί μου, τότε τι ασχολούμαστε με τη McLaren? Πες με τη διαφορά της Williams τώρα από τη McLaren. Το 97 πήρε το τελευταίο κατασκευαστόν η Williams, το 98 το πήρε η McLaren. Εντάξει, αλλά το οδηγόν. Ένα οδηγόν πήρε. Ένα οδηγόν, αλλά έχει διεκδικήσει πόσα. Ήτανε πάντα μπροστά εκεί. Ναι, σε επιτυχίες το μετράω τώρα, σε πρωταθλήματα. Σε πρωταθλήματα. Σε τι ξοδεύει και τι οδηγούς έχει. Θα νικήσει την έφεση η Red Bull. Δεν ξέρω, να βγει ο Τόντ και να μας πει με ποιον δικαστικό, με ποιον άνθρωπο μέσα από το δικαστικό σώμα της FIA επικοινώνησε και τον αποκαλούσε μακλαρενάκια. Έχεις παρακολουθήσει τις εξελίξεις στο πολιτικό προσκήνιο στη χώρα? Να βγει ο Τόντ και να μας πει ποιον αποκαλούσε μακλαρενάκια μέσα στο δικαστικό σώμα της FIA. Εσύ τι βλέπεις? Εσύ μου έχεις πει ότι δεν πρόκειται να την κερδίσουν οι Εφές και εγώ σου λέω θα πάρουν 10 βαθμούς παραπάνω για ηθικές βλάβες. Πάρτε και 10 βαθμούς. Δεν ξέρω, λες να παίξει ρόλο το που βρίσκεται τώρα η Red Bull στο πρωτάθλημα, αν δεν δώσει τους 10 βαθμούς, θα δημιουργήσει δεδικασμένο το ότι παραβιάσανε το fuel flow αλλά δεν τους κάναμε τίποτα. Ναι, το δεδικασμένο εγώ το πιστεύω πάρα πολύ. Μπορεί να όμως να πούνε ότι κοιτάξτε, ναι, ήταν κάπως τότε τα πράγματα στον αέρα, φλου. Τώρα μεν βέβαια δεν τους καταδικάζουμε, αλλά βάζουμε μια δικλείδα ασφαλείας στο κανονισμό ώστε να μην υπάρχει το δεδικασμένο. Παγορεύεται από κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω. Εγώ πιστεύω ότι δεν. Και είδες και ότι έγινε και τροποποίηση στους κανονισμούς, ότι από το Ισπανικό Grand Prix δεν θα επιτρέπεται οποιαδήποτε τροποποίηση. Έστω και αν είναι λάθος η ενδείξη της FIA, του μετρητή της FIA. Ναι. Όχι μάλλον βασικά, δηλαδή ότι άμα χαλάσει ο μετρητής θα κινείσαι με αυτή τη ροή καυσίμου, θα είναι ένα στάνταρ το οποίο θα θέτει το σύστημα. Αυτό υπήρχε έτσι κι αλλιώς από πριν, σαν διρεκτίβα νομίζω ότι υπήρχε, ότι άμα στοχίσει ο μετρητής ροής
κινείσαι με τις πληροφορίες που παίρνεις από την τηλεμετρία μέσα στο θάλαμο υψηλής πίεσης που υπάρχει πριν τα μπέκ ψυκασμού. Έχεις εκεί πέρα τώρα διάφορους αισθητήρες οι οποίοι μεταδίδουν δεδομένα στην ομάδα μέσω τηλεμετρίας και μέσα από αυτό υπολογίζουν τη ροή καυσίμου και σύμφωνα με αυτό κινούνται. Η FIA απαγόρευσε οποιαδήποτε τροποποίηση στην τοποθέτηση των αισθητήρων ροής, διότι η Lotus, Toro Rosso και Red Bull για να τους τοποθετήσουν στο μοθέσιό τους τους τροποποιούσαν και υπήρχαν υποψίες ότι αυτό έφταιγε για τις αστοχίες που είχαν. Και με αυτόν τον κανονισμό αποφασίσαν να καταπολεμήσουν αυτό το πράγμα. Εμείς έχουμε καταχραστεί ήδη το χρόνο μας και θα πρέπει να αποχωρήσουμε σιγά σιγά. Σε 2 εβδομάδες λοιπόν το Grand Prix της Κίνας, την ημέρα του Πάσχα δηλαδή. Οπότε θα δείτε το Grand Prix ξεκινάει 10 ώρα Ελλάδος. Πρωινό ξύπνημα και μετά σουβλίσμα. Μετά σουβλίσμα. Και τώρα αν δεν παρέμβει το safety car θα δούμε μια παρέλαση της Mercedes και στην Κίνα. Μάλλον, περιμένουμε όλοι να έρθει η Ισπανία. Και τι θα γίνει στην Ισπανία, θα έχουν... Θα συνειδητοποιήσουν ότι εντάξει κερδίσαμε αλλά είμαστε 100 βαθμούς πίσω. Λοιπόν, εσύ να ποιον προβλήσεις για την Κίνα? Mercedes. Οδηγό. Ο Soft ή ο Stellarize? Είναι πίστα του Rosberg εκείνα. Καλά. Και το Μπαχρέιν ήταν. Ήταν ταχύτερο στην Μπαχρέιν. Δεν νίκησε όμως. Α δούμε. Δεν είναι όλοι κατακτήροι γύρι. Στον αγώνα είναι ποιος πρόκειται περισσότερο. Να σε ευχηθούμε ένα καλό απόγευμα. Να είστε καλά, να περνάτε καλά και να οδηγείτε προσεκτικά. Και να επικοινωνείτε μαζί μας μέσω Twitter. Έχουμε ποιος είναι ο λογαριασμός μας? @F1debrief. Καλό απόγευμα και από μένα. Καλό απόγευμα. Γεια και χαρά σας. Freak out mode activated in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Freak out. Freak out GR. Εκφράσου ελεύθερα.